Καλησπέρα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Θα δώσουμε λίγο χρόνο να συγκεντρωθούμε όλοι εδώ. Έτσι θα μιλήσουμε σήμερα για ένα σημαντικό κομμάτι που αφορά την ψυχική υγεία των παιδιών τώρα σε αυτή τη διαδρομή προς τις εξετάσεις. Δίνω λίγο χρόνο για να συγκεντρωθούμε όλοι όσοι είναι να συγκεντρωθούμε. Να δώσω λίγες λεπτομέρειες για το πώς θα κινηθεί η σημερινή ομιλία, περιμένοντας και τους υπόλοιπους να συνδεθούν. Θα μιλήσουμε για το άγχος, θα δούμε κάποια σημαντικά στατιστικά στοιχεία που αφορά στους εφήβους και ποια είναι η εικόνα των ψυχικών δυσκολιών των εφήβων σε αυτή τη φάση, σύμφωνα με τα στατιστικά δεδομένα που έχουμε αυτή την περίοδο στη διάθεσή μας. Και έτσι θα προσπαθήσουμε να ερμηνεύσουμε λιγάκι τι μπορεί να συμβαίνει. Είναι και ένα θέμα που είναι έντονα στην επικαιρότητα, με διάφορα γεγονότα που έχουν συμβεί τελευταία. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι ούτως ή άλλως πάντα υπήρχε με μια μεγαλύτερη ευαισθησία για τους μαθητές και για αυτές τις ηλικίες, πόσο μάλλον αυτή την εποχή που πλησιάζουν οι εξετάσεις και που κάπως έχουμε και στο μυαλό μας γεγονότα που συνέβησαν πρόσφατα και νομίζω ότι δεν υπήρξε άνθρωπος που δεν συγκλονίστηκε από αυτό που συνέβη, τέλος πάντων έκανε σκέψεις επί της διαδικασίας αυτής. Να δώσω λίγο ένα background, λιγάκι κανονικά θα περιμένετε να δείτε δύο πρόσωπα. Εγώ είμαι η Νίκη Μπίγκου, είμαι ψυχολόγος, είμαι και ψυχοθεραπεύτρια, συστημική ψυχοθεραπεύτρια ζεύγους και οικογένειας και σύμβουλος σταδιοδρομίας. Και με τις δύο ιδιότητές μου αυτές θα μιλήσουμε σήμερα. Κανονικά θα ήταν μαζί μας και η συνάδελφος και φίλη Γιούλη Δελιέζα, αλλά για κάποιους λόγους προσωπικούς, οικογενειακούς της δεν μπόρεσε να είναι σήμερα εδώ εκτάκτως. Επομένως θα δούμε μαζί αυτή τη διαδρομή προς τις εξετάσεις για τους μαθητές. Η παρουσίασή μας αφορά και γονείς και μαθητές. Πάντα, όπως λέμε, σε όλες τις συναντήσεις που κάνουμε εδώ πέρα, μέσω του φροντιστηρίου, μέσω του ομίλου Αξία, αναφερόμαστε πάντα στο μέσο όρο, στους μαθητές, δηλαδή, σε ένα μέσο μαθητή, και πάντα η επισήμανσή μας είναι ότι οι άνθρωποι είμαστε πολύ διαφορετικοί, προσεγγίζουμε πολύ διαφορετικά τα πράγματα, οπότε κάθε περίπτωση για μας είναι ξεχωριστή. Εμείς θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα για αυτά που συμβαίνουν σε έναν μέσο μαθητή. Πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις και πάντα είναι σημαντικό να προσεγγίζουμε την κάθε περίπτωση και τον κάθε μαθητή ξεχωριστά, να έχουμε μια εικόνα της ιστορίας του, να έχουμε μια εικόνα και του δυναμικού που έχει και της οικογένειάς του, για να μπορέσουμε να έχουμε κάποια πιο απτά αποτελέσματα. Να πω ότι εμείς, εγώ και η Γιούλη δηλαδή, που σήμερα δεν είναι μαζί μας, αλλά είμαστε εδώ μαζί, συνεργαζόμαστε για αυτήν εδώ τη διαδικασία. Έχουμε φτιάξει έναν οργανισμό που ονομάζεται Motus Animi, που σημαίνει συναίσθημα και επιλέξει σημαίνει κίνηση ψυχής. Προσπαθούμε μέσα από υπηρεσίες συμβουλευτικής, ψυχοεκπαίδευσης και ψυχοθεραπείας που προσφέρουμε σε μαθητές και γονείς, να βοηθήσουμε όσο το δυνατό περισσότερο, αντιμετωπίζοντας αυτές τις δύο ομάδες, τους μαθητές δηλαδή και τους γονείς, ως συμμάχους στην προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά να πετύχουν τους στόχους. Χρειάζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό οι γονείς εκεί να είναι συμπαραστάτες, βοηθοί και όχι εμπόδια. Οπότε σήμερα θα προσπαθήσουμε να ψηλαφίσουμε τους τρόπους που και οι γονείς μπορούν να συμβάλλουν με τον τρόπο τους σε αυτήν την διαδικασία των πανελληνίων εξετάσεων, αν και όλο το όχημα
το οδηγεί αποκλειστικά ο μαθητής, οι γονείς και οι ενήλικες που τον συνοδεύουν, οι καθηγητές και οι όποιοι ειδικοί συμβάλλουν περαιτέρω, είναι το καύσιμο για να πάει παρακάτω αυτό το όχημα. Εδώ λοιπόν και πάνω από 10 χρόνια υποστηρίζουμε τα παιδιά και τους γονείς τους να διαχειριστούν το έντονο άγχος των εξετάσεων. Ούτως ή άλλως το άγχος είναι μια διαδικασία που ξεπηδάει, όπως θα δούμε παρακάτω, εμφανίζεται σε καταστάσεις έτσι αγχωτικές, αξιολογητικές όπως οι εξετάσεις. Αλλά σίγουρα έχουμε να διαχειριστούμε και τις δυσκολίες που προκύπτουν στις σχέσεις των γονιών και των μαθητών, γιατί διανύουμε αυτή την περιπετειώδη περίοδο της εφηβικής ηλικίας που συμβαίνουν πάρα πολλές άλλες αλλαγές. Έτσι λοιπόν, σε συνεργασία με τον Όμιλο Αξία προσπαθούμε να κάνουμε έτσι μια πολύπλευρη, να προσφέρουμε μια πολύπλευρη βοήθεια τόσο στους γονείς όσο και στους μαθητές. Η ψυχική λοιπόν υγεία των εφήβων. Για να δούμε λιγάκι γιατί το τελευταίο καιρό η ψυχική υγεία των εφήβων είναι για μας κάτι πολύ σημαντικό. Πάντα ήταν, αλλά μοιάζει τα τελευταία χρόνια να έχει γίνει έτσι ακόμα πιο έντονη, καθώς πιστεύουμε ότι έχουν συμβάλει πολλοί παράγοντες στο να κρέμεται, ας πούμε, έτσι, σε διάφορες κλωστές η εφηβική υγεία, η ψυχική εφηβική υγεία. Τόσο με τα social media, τόσο με τις απαιτήσεις της ζωής, τόσο με τους γρήγορους ρυθμούς και τόσο με τις υποχρεώσεις που αναλαμβάνουν τα παιδιά, σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα χρειάζεται να κάνουν πολλές μεταβάσεις, πιεζόμενα συνεχώς από τα πρότυπα που κυκλοφορούν και που και αυτά παίζουν το ρόλο τους. Θα δούμε λοιπόν πώς η ψυχική υγεία των εφήβων με νούμερα και με στατιστικά έχει επηρεαστεί τα τελευταία χρόνια. Γιατί πρέπει λοιπόν να μας αφορά όλους, γιατί καταγράφεται μια συνεχής αύξηση σε συμπτώματα άγχους, θλίψης, απεσιοδοξίας, μοναξιάς και εξάντλησης στους εφήβους. Έτσι όλα τα στατιστικά δείχνουν ότι οι έφηβοι συνεχώς αναφέρουν τέτοια συμπτώματα. Και για να δούμε λιγάκι τι συμβαίνει με νούμερα και έτσι, δεδομένα πιο απτά, τουλάχιστον 1 στους 7 εφήβους παγκοσμίως αντιμετωπίζει κάποια ψυχική διαταραχή, κυρίως άγχος και κατάθλιψη. Και σύμφωνα με πρόσφατα στοιχεία που αναφέρονται και στην Ελλάδα, 1 στους 4 εφήβους φαίνεται να βιώνει κάποια σημαντική δυσκολία ψυχικής υγείας. Τα τελευταία χρόνια, εντάξει, υπάρχουν διάφορες μετρήσεις, είναι σημαντικό να ελέγχουμε και τις πηγές που κάνουν αυτές τις μετρήσεις, έτσι, παρακολουθώντας τα στατιστικά από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και από έρευνες που γίνονται από αξιόλογους φορείς εδώ στην Ελλάδα, μοιάζει ότι έτσι, αναφέρονται αρκετά έντονα συμπτώματα ψυχικών δυσκολιών. Και ένα στατιστικό στοιχείο που νομίζω ότι όλους μας έτσι, αφορά και μας προβληματίζει είναι ότι η αυτοκτονικότητα, ή μάλλον εδώ η αυτοκτονία, γιατί είναι, αναφερόμαστε στο ίδιο το γεγονός, αποτελεί σήμερα την 4η αιτία θανάτου στους νέους διεθνώς. Είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο στοιχείο που δεν είναι να μην το έχουμε υπόψη. Τα κορίτσια εμφανίζουν σημαντικά υψηλότερα ποσοστά άγχους και ψυχοσωματικών συμπτωμάτων. Νομίζω ότι μάλλον παρατηρούμε διαφορές στα φύλα. Έχει να κάνει και με τη δομή του εγκεφάλου μας, αλλά και με τα ιδιοσυγκρασιακά μας χαρακτηριστικά. Έτσι λοιπόν τα κορίτσια φαίνεται να εμφανίζουν σημαντικά υψηλότερα ποσοστά άγχους και ψυχοσωματικών συμπτωμάτων. Το 70,5% των κοριτσιών αναφέρουν συχνά ψυχοσωματικά συμπτώματα, ενώ τα αγόρια είναι σχεδόν 47%, είναι αρκετά μεγάλη διαφορά.
Τα κορίτσια δηλώνουν περισσότερη μοναξιά, χαμηλότερη αυτοεκτίμηση, μεγαλύτερη συναισθηματική πίεση και πιο έντονο φόβο αποτυχίας. Να πω βέβαια σε αυτό το σημείο ότι υπάρχει και μια πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ των αγοριών και των κοριτσιών στο πώς πολύ συχνά αντιλαμβάνονται τα συναισθήματα, μπορούν να τα ξεχωρίσουν και να τα αποτυπώσουν. Στα κορίτσια, ξαναλέω, λόγω ιδιοσυγκρασιακών χαρακτηριστικών και λόγω δομής εγκεφάλου, μπορεί να είναι πιο εύκολο να αναγνωρίσουν τα συναισθήματά τους ή κάποια ψυχοσωματικά συμπτώματα και να τα ονοματίσουν, ενώ για τα αγόρια να είναι κάτι πιο δύσκολο ή να μην μπορούν να τα ονοματίσουν. Επομένως, εγώ θα έχω έτσι μια μικρή αμφιβολία αν αυτά τα ποσοστά θα παρέμεναν σταθερά εάν λαμβάναμε υπόψη και αυτόν τον παράγοντα. Όμως, ακριβώς επειδή τα κορίτσια μπορούν να τα αναγνωρίζουν ενδεχομένως και να τα δηλώνουν, φαίνεται ότι είναι και μεγαλύτερα τα ποσοστά και άρα έχουμε να το λάβουμε και αυτό υπόψη και να το έχουμε πάντα κατά νου. Τα κορίτσια λοιπόν συχνά δεν εκφράζουν επιθετικά την πίεση που νιώθουν, σε αντίθεση με τα αγόρια που θα πιο συχνά, όχι πάντα, πιο συχνά, ξαναλέω, αναφερόμαστε στο μέσο όρο, όταν δούμε εκρήξεις, δυσκολίες, μάλλον ένταση στις συναλλαγές τους με άλλους ανθρώπους, καταλαβαίνουμε ότι κάπως λίγο τα αγόρια πιέζονται μέσα από αυτές κυρίως τις συμπεριφορές. Στα κορίτσια, αντίθετα, δεν εκφράζουν επιθετικά την πίεσή τους, λειτουργούν κανονικά, έχουν μάθει να κρύβουν, καλύπτουν το τι συμβαίνει από κάτω, συνεχίζουν να διαβάζουν, συνεχίζουν να λειτουργούν κανονικά στην καθημερινότητά τους, χαμογελούν και φαίνονται υπεύθυνα. Αυτά λοιπόν μπορεί να είναι κάποια χαρακτηριστικά ή κάποια προσωπία που μπορεί να αφορούν τα κορίτσια και πολύ συχνά να μπερδεύουν τους ενήλικες που είναι δίπλα, είτε τους γονείς, είτε τους καθηγητές, είτε άλλους φροντιστές. Όμως εσωτερικά μπορεί να βιώνουν εξάντληση, απόγνωση, αίσθημα ότι αν αποτύχω θα τους απογοητεύσω όλους. Άρα είναι σημαντικό και εδώ νομίζω ότι αυτό χρειάζεται να έχουμε πάντα κατά νου, το να μπορούμε να διαβάζουμε το από κάτω μήνυμα και να μπορούμε να αποκωδικοποιούμε και άλλα πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι πολύ συχνά οι ενήλικες, μέσα σε εισαγωγικά θα πω ότι μπορεί και εκείνοι να βολεύονται βλέποντας ένα παιδί που μπορεί να λειτουργεί φυσιολογικά και αυτό να είναι μία απόδειξη ότι όλα πάνε καλά. Δεν λείπει τίποτα, πάει στο σχολείο, χαμογελά, φαίνεται υπεύθυνο, φαίνεται ότι κάνει τις απαιτούμενες εργασίες, λειτουργεί κανονικά σε όλες εκεί τις υποχρεώσεις του. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να ησυχάσουμε. Δεν είναι απαραίτητο ότι βέβαια ότι πίσω από μια τέτοια συμπεριφορά κρύβεται και κάτι άλλο. Όμως θέλω να πω ότι να μην μείνουμε μόνο σε αυτή την επιφανειακή κριτική ή αξιολόγηση του τι μπορεί να συμβαίνει. Καλό θα είναι να είμαστε ψηλιασμένοι και να αναζητήσουμε το τι μπορεί να συμβαίνει και κάτω από αυτή την μάσκα. Αυτό που μας αναφέρουν πολύ συχνά οι μαθητές με τους οποίους συνεργαζόμαστε είναι ότι το άγχος των Πανελληνίων δεν είναι μόνο το διάβασμα. Αυτό που συντρίβει πολλά παιδιά είναι το νόημα που φορτώνεται γύρω από τις εξετάσεις. Νομίζω ότι πολλά παιδιά, όπως θα δούμε και παρακάτω, ίσως τα περισσότερα παιδιά, και αυτό δυσκολεύει πολύ, θεωρούν ότι οι Πανελλήνιες κάπως ταυτίζονται και η επιτυχία τους στις Πανελλήνιες ταυτίζονται με την προσωπικότητά τους, με τα χαρακτηριστικά τους εκείνα που θα φαίνονται πετυχημένα ή αποτυχημένα. Οι Πανελλήνιες λοιπόν συχνά βιώνονται σαν η σημαντικότερη μάχη της ζωής και αυτό στην παρουσίαση είναι μέσα σε εισαγωγικά γιατί είναι λέξεις που άθελά μας ή και πολλές φορές ηθελημένα με σκοπό κάπως να κινητοποιήσουμε τους εφήβους μπορεί να τις χρησιμοποιούμε εμείς οι ενήλικες, που επίσης να αναφέρω ότι και εμείς
στην αντίστοιχη κατάσταση με τα παιδιά μπορεί το ακούγαμε από τους δικούς μας γονείς και αυτό κάπως να επαναλαμβάνεται σαν ιστορία. Συχνά λοιπόν βιώνονται σαν ένα εισιτήριο επιτυχίας ή αποτυχίας και σαν κάτι που καθορίζει την αξία του παιδιού. Έτσι, κάπως συνοπτικά είναι ό,τι είπα προηγουμένως. Το παιδί πιστεύει ότι αν δεν πετύχει δεν αξίζει, ότι θα απογοητεύσει τους γονείς του και όλες τις θυσίες, τις οικονομικές ή και τις πρακτικές που κάνανε γι' αυτό, ή οι άλλοι θα προχωρήσουν, οι συμμαθητές, και εγώ θα μείνω πίσω, είναι κάτι που πολύ συχνά ακούμε, και ότι όλη η ζωή εξαρτάται από αυτές τις εξετάσεις, με την έννοια ότι κάπως τελειώνοντας και το σχολείο, ένα πλαίσιο στο οποίο κινούνται, μετά μένουν ξεκρέμαστοι σε ένα μέλλον χωρίς πλαίσιο, και αυτό δημιουργεί μια πολύ μεγάλη αναστάτωση σε ένα παιδί που επί 12 χρόνια βρισκόταν σε ένα πολύ σαφές πλαίσιο με μια συγκεκριμένη καθημερινότητα και άρα και ένα νόημα στο τι κάνουμε παρακάτω. Επομένως, αν δεν πετύχω στις Πανελλήνιες, είναι ότι κάπως και όλη μου η ζωή μετά αλλάζει λίγο, αλλάζει δεδομένα προς το που κινούμε. Επίσης να πω ότι αυτό μπορεί να το ακούμε τώρα εμείς ως ενήλικες και να λέμε «Μα αν είναι δυνατόν, πώς γίνεται τόσο απόλυτη σκέψη», όμως στην εφηβική αντίληψη πολλά πράγματα είναι άσπρο-μαύρο, πολλά πράγματα είναι ότι αν δεν είναι έτσι είναι το ακριβώς αντίθετο, δεν υπάρχει το περιθώριο να κινηθούμε σε ένα συνεχές, μέσα σε αυτό το συνεχές, σε διάφορες θέσεις του συνεχούς, από το κάτι πολύ ακραίο αρνητικό στο κάτι πολύ ακραίο θετικό. Στην εφηβική αντίληψη υπάρχουν μόνο οι δύο πόλοι, δεν υπάρχει πουθενά το ενδιάμεσο. Και αυτό κάπως χρειάζεται να το καλλιεργήσουμε εμείς από την πλευρά των ειδικών. Και βέβαια και των ενηλίκων, των γονέων και των δασκάλων. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να μετατρέψουμε τις πανελλήνιες εξετάσεις σε σύμμαχο επιτυχίας. Καταρχάς να πω ότι το άγχος είναι ένα πανανθρώπινο συναίσθημα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει άγχος. Ακόμα και αυτοί που πιστεύουν ότι δεν έχουν άγχος και ένα άγχος όμως σε ένα επίπεδο λειτουργικό, κινητοποιητικό, αυτό που μπορεί να μας ξυπνάει κάθε μέρα και να πηγαίνουμε στη δουλειά μας, να κάνουμε δηλαδή τις απαραίτητες ενέργειες. Χρειάζεται ένα μικρό επίπεδο άγχους. Αν δεν έχουμε άγχος, σημαίνει ότι κοιμόμαστε. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η απουσία άγχους σημαίνει κάπως απουσία δραστηριότητας και ενεργοποίησης. Το χρειαζόμαστε. Το θέμα είναι το ποσοστό του άγχους και θα το δούμε παρακάτω. Έτσι, πριν από λίγο καιρό, πριν από 2 χρόνια, έγινε μία έρευνα που χρησιμοποίησε, εδώ στην Ελλάδα, που χρησιμοποίησε έτσι, τις αντιλήψεις και τις καταγεγραμμένες εμπειρίες των μαθητών που συμμετείχαν σε εξετάσεις. Και ρωτήθηκαν οι μαθητές πού αποδίδουν οι ίδιοι την χαμηλή επίδοση στις εξετάσεις, και εδώ είναι οι 5 παράγοντες τους οποίους αναφέρουν οι μαθητές ως δείκτη χαμηλής, μάλλον ως παράγοντα χαμηλής επίδοσης, και αναφέρουν την κακή ή την ελλειπή προετοιμασία, το υπερβολικό και ανεξέλεκτο άγχος, την κακή διαχείριση του χρόνου των εξετάσεων. Εδώ αναφέρονται σε όλη τη διαδικασία της προετοιμασίας τους και μέχρι τις εξετάσεις, όχι δηλαδή μόνο την ημέρα της εξέτασης. Στη λανθασμένη ερμηνεία των ερωτήσεων, που σημαίνει ότι κάπως εκεί μπορεί να παρέβλεψαν κάποια στοιχεία ή να ονομάτισαν κάπως αλλιώς κάποια άλλα πράγματα και να μπερδεύτηκαν στις ερωτήσεις, και η φτωχή εκφραστικά διατύπωση των απαντήσεων. Όπως θα δούμε παρακάτω, όλα αυτά μπορεί να είναι η κακή διαχείριση του άγχους, η λανθασμένη ερμηνεία των ερωτήσεων και η φτωχή εκφραστικά διατύπωση των απαντήσεων, μπορεί να είναι και αυτά στοιχεία που προκύπτουν από το υπερβολικό και ανεξέλεγκτο άγχος. Όταν έχουμε άγχος, δεν μπορούμε να διαχειριστούμε το χρόνο σωστά, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε καλά, κάπως θολώνει η κρίση μας
και άρα και η ερμηνεία των πραγμάτων που κάνουμε και βέβαια όταν έχουμε άγχος κάπως ξεχνάμε τον εκφραστικό μας πλούτο, η απόδοσή μας γίνεται πάρα πολύ απλή και η διατύπωση των απαντήσεων μπορεί να είναι σε ένα, αυτό που λέμε safe mode, κάπως απλές προτάσεις, χωρίς έτσι, εμπλουτισμό με λέξεις, και κάπως για να κλείνει όσο γρήγορα γίνεται αυτό που μας έτσι, δυσκολεύει. Στην αντίπερα όχθη, εκείνοι που είχαν μια υψηλή επίδοση, ανέφεραν ως παράγοντες έτσι βοηθητικούς για αυτή την υψηλή επίδοση, τη σωστή προετοιμασία, που πάλι αναφερόταν στη διάρκεια όλης της χρονιάς, ότι κάπως από την αρχή μέχρι το τέλος ένιωθαν ότι προετοιμάστηκαν σωστά. Η σωστή προετοιμασία, να τονίσω, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν σκαμπανεβάσματα μέσα στη χρονιά, αλλά κάπως στο τέλος οι μαθητές θεώρησαν ότι μέσα στη χρονιά είχε γίνει αυτό που θα μπορούσε και θα έπρεπε να είχε γίνει σωστά. Η ηρεμία και η μεθοδικότητα σκέψης, το διαχειρίσιμο άγχος, αυτό που είπα στην αρχή, ένα άγχος λοιπόν που μπορεί να είναι λειτουργικό και μπορεί να με κινητοποιεί ώστε να γίνονται κάποια πράγματα, να γίνονται κάποια πράγματα σωστά, να μπορώ να αντιλαμβάνομαι και να τοποθετώ τη σκέψη μου εκεί που χρειάζεται και πρέπει. Η αυτοπεποίθηση, η σιγουριά του εξεταζόμενου για τις ικανότητές του. Δεν θα σχολιάσω κάτι σε αυτό, είναι κατανοητό νομίζω. Η υπομονή και η επιμονή, χαρακτηριστικά έτσι πολύ βοηθητικά, δεξιότητες πολύ βοηθητικές σε όλα τα χρόνια της προετοιμασίας. Και ο στόχος που είχε ο μαθητής και οραματιζόταν. Αυτό επίσης είναι ένα στοιχείο που εμένα πάντα με εκπλήσει θετικά, ότι όντως οι μαθητές που ξέρουν που είναι να πάνε, που το έχουν κάπως ονειρευτεί, το έχουν σχηματοποιήσει και αυτά έχουν πει ότι κάπως κινούμε προς μια κατεύθυνση, είναι πιο εύκολο να οδηγηθούν κάπου από μια γενικότερη έτσι, αίσθηση ότι ξεκινάω με σκοπό να πάω καλά και θα δω ποια σχολή ή τι θέλω να κάνω. Φαίνεται ότι οι μαθητές που έχουν πιο συγκεκριμένες και απτές έτσι, επιλογές κατά νου μπορούν τελικά να σετάρονται, θα πω, να προετοιμάζονται με έναν τρόπο και να ενεργούν με έναν τρόπο ώστε τελικά να το καταφέρνουν, να είναι πιο απτό, να είναι πιο ορατό αυτό που θέλουν να πετύχουν. Και πάμε λοιπόν να κατανοήσουμε μαζί εδώ το άγχος, να δούμε τι σημαίνει, τι είναι αυτό τέλος πάντων το στοιχείο που μας κάνει τη ζωή μας κάποιες φορές πολύ δύσκολη. Το άγχος λοιπόν είναι ένας μηχανισμός επιβίωσης. Είναι μια φυσιολογική ψυχοσωματική αντίδραση που έτσι κάνει την εμφάνισή της σε καταστάσεις υψηλών απαιτήσεων. Ο τρόπος με τον οποίο το σώμα μας προετοιμάζεται να αντιδράσει απέναντι σε απειλές και κινδύνους. Τι γίνεται στο άγχος? Ουσιαστικά αυξάνεται η κορτιζόλη, η οποία μας βοηθάει να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση που προκαλεί στρες. Ενεργοποιεί λοιπόν όλο μας τον οργανισμό η κορτιζόλη και μπορεί να είναι το άγχος που μας προκαλείται, τελικά μπορεί να είναι δημιουργικό ή παραλυτικό, ανάλογα με την έντασή του. Και συχνά εκδηλώνεται με σωματικά, συναισθηματικά και συμπεριφορικά συμπτώματα που θα δούμε παρακάτω. Εντείνεται όταν συνδυάζεται με χαμηλή αυτοεκτίμηση, υπερβολικές προσδοκίες και έλλειψη οργάνωσης. Αυτά τα τρία συστατικά είναι κακοί σύμβουλοι του άγχους. Έρχονται δηλαδή και το απογειώνουν, θα λέγαμε. Τώρα, για να δούμε μια καταγραφή από μια μαθήτρια που είχαμε πριν από καιρό. Τι λέει λοιπόν το κορίτσι, τι έλεγε μάλλον τότε το κορίτσι αυτό. Το άγχος των εξετάσεων, λοιπόν, πώς το ορίζουν οι μαθητές. Έχει πολύ έτσι, ενδιαφέρον να δούμε πώς το έβλεπε εκείνη η μαθήτρια λίγο καιρό πριν που είχαμε κάνει αυτή την καταγραφή. Το άγχος, λέει, με κυριεύει με διάφορους τρόπους. Όταν βλέπω ή σκέφτομαι την ύλη, θέλω να κάνω κάτι άλλο, οτιδήποτε άλλο. Να φεύγει δηλαδή, να μην αναλαμβάνει αυτό το κομμάτι που τη δυσκολεύει πάρα πολύ. Και μετά συνεχίζω, έρχονται όλες οι αρνητικές σκέψεις μαζεμένες. Φόβο έχω και αγωνία. Μήπως δεν τα πάω καλά, μήπως δεν περάσω στην Αθήνα, φοβάμαι ότι θα απογοητεύσω τους καθηγητές μου,
ότι οι άλλοι στην τάξη μου θα έχουν πάει σίγουρα καλύτερα. Πάνω απ' όλα φοβάμαι ότι θα απογοητεύσω τους γονείς μου και τις προσδοκίες τους. Θα στεναχωρηθούν άμα δεν περάσω. Οι αρνητικές λοιπόν σκέψεις έχουν την ιδιότητα κάποιες φορές να δουν ένα παιδί να λειτουργεί με τέτοιο τρόπο που να προκαλεί αυτά τα οποία φοβάται. Αυτό που συχνά αναφέρεται με τον όρο αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Τι παρατηρούμε λοιπόν σε αυτά που λέει εδώ η μαθήτρια. Αναγνωρίζει ξεκάθαρα το φόβο και την αγωνία της. Το φόβο και την αγωνία της μήπως δεν τα πάει καλά. Και μήπως δεν τα πάει καλά, τι σημαίνει? Ξεκινούν οι συγκρίσεις. Οι συγκρίσεις με τους υπόλοιπους στην τάξη και οι φόβοι της απογοήτευσης των καθηγητών και των γονέων. Κάτι που αναφέρεται συχνά και έτσι πολλοί γονείς εντυπωσιάζονται από αυτό που τους λέμε, είναι ότι τα παιδιά πολύ περισσότερο από τον ίδιο τους τον εαυτό βάζουν πιο πάνω στις προσδοκίες τους γονείς. Δηλαδή, ενώ φαίνεται ότι σε αυτές τις ηλικίες τα παιδιά λειτουργούν πάρα πολύ εγωιστικά, πάρα πολύ επικεντρωμένα στον εαυτό τους, πάρα πολύ έτσι σχεδόν εγωιστικά θα λέγαμε, από κάτω όλο αυτό κρύβει μια πολύ μεγάλη αγωνία, μην απογοητεύσουν και μην δεν πάρουν αυτό το μπράβο ή την αναγνώριση από τους ανθρώπους που εκτιμούν και έτσι σέβονται περισσότερο και που μπορεί να είναι κάποιοι καθηγητές τους και σίγουρα οι γονείς τους. Δεν είναι τόσο κινητοποιημένοι στο να είναι εντάξει εκείνοι και να είναι καλά εκείνοι και να μην απογοητευτούν οι ίδιοι, να μην απογοητεύσουν τον εαυτό τους. Πιο πολύ φοβούνται μην απογοητεύσουν τους γονείς και τους καθηγητές. Και αυτό λειτουργεί, καταλαβαίνουμε, περισσότερο επιβαρυντικά. Όταν δηλαδή ξέρω ότι κάπως έχω να διαχειριστώ τον εαυτό μου και ό,τι και να γίνει, κάπως με τον εαυτό μου κάπως θα τα καταφέρω. Είναι πιο εύκολο να διαχειριστώ πολλές φορές τον εαυτό μου, εάν δεν έχω κατά νου ότι μια δική μου ενέργεια μπορεί να προκαλέσει κάποια συναισθηματική αντίδραση σε κάποιον άλλον που σέβομαι και αγαπώ ή και εκτιμώ πολύ. Λοιπόν, να δούμε λιγάκι τις σωματικές αντιδράσεις. Πιο πολύ για να βοηθήσουμε εδώ να αναγνωρίσουν και οι ίδιοι οι μαθητές και οι γονείς το άγχος. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν κάναμε αυτή την ομιλία σε αίθουσες φροντιστηρίων και που ήταν οι μαθητές μαζεμένοι, ρωτούσαμε πάντα με τη Γιούλη μαζί, για να δούμε, για σηκώστε χέρια, ποια παιδιά έχουν άγχος και πολλά σηκώνανε χέρι, ειδικά όταν είναι στην τρίτη ηλικία αναγνωρίζουν ότι το άγχος είναι αρκετά έτσι παρόν, αλλά κάποια άλλα δεν σηκώνανε. Όταν λοιπόν διαβάζαμε μετά και αναφερόμαστε στις σωματικές αντιδράσεις, αλλά και στις συναισθηματικές, παρακάτω θα δούμε και τις υπόλοιπες, τότε εκεί αναγνώρισαν ότι όλοι λίγο πολύ έχουν και ευτυχώς που το αναγνωρίζουμε, γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε λοιπόν ότι έχουμε άγχος. Οι σωματικές λοιπόν αντιδράσεις είναι απτά πράγματα που όλοι μας σίγουρα έχουμε βρεθεί σε μια τέτοια διαδικασία. Τι είναι κάπως ταχυπαλμία, αίσθηση παλμών και αύξηση των καρδιακών μας σφίξεων, δύσπνοια ή ταχύπνοια, μια αίσθηση ότι δεν μπορώ να αναπνεύσω σωστά δηλαδή, εφίδρωση, πόνος, ενόχληση στην κοιλιά, πονοκέφαλος, ξηροστομία, χασμουριτό, να χρειάζεται συνεχώς να οξυγονώνεται ο εγκέφαλός μας και μια ένταση στους μυς. Απ' την άλλη, οι αντιδράσεις στη συμπεριφορά μπορεί να είναι δυσκολία στις αποφάσεις και την επιλογή, όταν είμαι αγχωμένος να μην μπορώ να μην θυμάμαι, να μην ξέρω, να μην μπορώ να αποφασίσω και να επιλέξω τι είναι το σωστό και τι το λάθος. Να υπάρχει μια δυναμία αποστήθησης ή ανάσυρσης της γνώσης στα διαγωνίσματα και είναι πραγματικά σαν η μνήμη μας να είναι ένα δοχείο που κλείνει το στόμιο όταν είμαστε
άγχος και δεν μπορεί να μεταφερθεί τίποτα ούτε προς τα μέσα ούτε προς τα έξω, ούτε να μπει και να μπορούμε να αποστηθήσουμε κάτι, αλλά ούτε και να βγει, δηλαδή μια αποθηκευμένη γνώση κάπως να ανασυρθεί και να την έχουμε πιο απ' την μπροστά μας, δυσκολία έκφρασης, δυσκολία στην κατανόηση, δυσκολία στην οργάνωση της σκέψης και έτσι δυσκολία στη διαχείριση του νοήματος. Τώρα, οι ψυχολογικές αντιδράσεις είναι αυτές που νομίζω ότι οι γονείς μπορούν να αντιληφθούν περισσότερο. Είναι αυτό που μας λένε πολύ συχνά, δεν είναι αυτό το παιδί μου. Βλέπω ένα παιδί άλλο που σπάνει τις πόρτες, φωνάζει και μιλάει έντονα που ποτέ δεν το έκανε αυτό. Αλλά περισσότερο έτσι, έντονες είναι οι ψυχολογικές αντιδράσεις, οι πιο κρυφές. Οι αρνητικές σκέψεις για τον εαυτό μας και απεσιόδοξα έτσι, σενάρια, ένταση, εκνευρισμός και θυμός. Εδώ να πω το εξής, ότι ίσως είναι πιο εύκολο για τους γονείς που έχουν παιδιά που αντιδρούν με έναν τρόπο πιο φανερό να καταλάβουμε εδώ πέρα ότι υπάρχει άγχος, παρά τα παιδιά που, όπως είπαμε και στην αρχή, κυρίως κορίτσια, μπορεί να φαίνονται ότι όλα είναι καλά, αλλά να γίνονται σκέψεις αρνητικές, όπως αναφέρεται στην πρώτη κουκίδα εδώ. Έντονη ανησυχία, θλίψη, απογοήτευση, ανορεξία, διαταραχές στον ύπνο, έντονο άγχος που μπορεί να φτάνει μέχρι να γίνει και πανικός, ευσυγκινησία, ευερεθιστότητα, έντονες εναλλαγές στη διάθεση. Εκεί που είμαστε όλα καλά και μιλάμε και επικοινωνούμε, ξαφνικά μπορεί να γίνεται κάτι και να ξεσηκώνεται ένταση και πολύς εκνευρισμός. Τώρα, ξαναλέω και θα σταθώ πολύ σε αυτό, ότι το άγχος λοιπόν σαν ανέφηβο και έτσι και η θλίψη που μπορεί να συνεπάγεται το άγχος, γιατί αυτά πάνε μαζί χεράκι-χεράκι, δεν είναι δεδομένο ότι κάνει την εμφάνισή του πάντα με κλάμα ή κάπως δεν φωνάζει βοήθεια από μακριά. Πολλά παιδιά σωπαίνουν, πολλά παιδιά απομονώνονται, πολλά παιδιά φαίνονται ψύχραιμα ή ότι έχουν τον έλεγχο και λένε συνέχεια ότι είμαι καλά. Άρα είναι super σως, θα έλεγα για τους γονείς, να μην μείνουμε σε αυτό μόνο το δεδομένο, κάπως να μπορέσουμε και να προβληματιστούμε, αλλά και να χρησιμοποιήσουμε και να αξιοποιήσουμε, θα έλεγα, το ένστικτό μας. Οι γονείς που έχουν μια καλή σχέση με τα παιδιά τους, ακόμα και όταν όλα αυτά φαίνονται καλά, μπορούν να καταλάβουν ότι κάτι δεν πάει καλά και να προβληματιστούν και να δουν. Θα έλεγα πια με τα δεδομένα που έχουμε στα στατιστικά που σας ανέφερα και προηγουμένως, καλύτερα να είμαστε πιο ανήσυχοι και τελικά να καθησυχαζόμαστε όταν κάνουμε την αξιολόγηση και δούμε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, παρά να εφησυχάζουμε θεωρώντας ότι όλα είναι καλά και υπό έλεγχο και από κάτω να υπάρχει έτσι ένταση και δυσκολία. Πιθανά σημάδια που δεν πρέπει να αγνοούνται είναι η απότομη απόσυρση, όταν ξαφνικά ένας έφηβος κλείνεται με τις ώρες στο δωμάτιό του, ενώ νωρίτερα, παλιότερα μπορεί να έκανε και ένα πέρασμα λιγάκι από το σημείο που συγκεντρώνεται η οικογένεια και να ανταλλάσσαμε και δύο κουβέντες. Αδιαφορία για πράγματα που πριν είχε έτσι ενδιαφέρον και αγαπούσε, η υπερβολική τελειομανία, να είναι όλα στην εντέλεια, να είναι όλα στην τάξη, να ξυπνάει συγκεκριμένες ώρες, ακόμα και η υπερβολική, ας πούμε, τήρηση ενός προγράμματος, και αυτό είναι λιγάκι να μας προβληματίσει. Εννοείται όταν υπάρξουν κρίσεις πανικού ή αϊπνίες και γενικά δυσκολίες στον ύπνο, είναι σημάδια που για τους ενηλίκους που συνυπάρχουν με εφήβους είναι καμπανάκια πολύ μεγάλα. Πονοκέφαλη, συχνό κλάμα, έντονη ευερεθιστότητα και φράσεις όπως «δεν αντέχω άλλο» και «δεν έχει νόημα», είναι φράσεις που μπορεί λίγο τα παιδιά να τα χρησιμοποιούν λίγο, ξαναλέω, δραματικά, όμως δεν είναι να μην τους δίνουμε σημασία και να μην τα λαμβάνουμε υπόψη. Δεν είναι να τα κλείνουμε κατευθείαν, να τα βάζουμε σε μια
με ένα τίτλο από πάνω ότι έτσι, έλα σταμάτα πως κάνεις έτσι, ή θα σου περάσει, ή θα το διαχειριστείς, κάπως να το ορίσουμε μέσα σε μια τέτοια διάσταση. Καλύτερα θα είναι, ξαναλέω, να είμαστε ανήσυχοι παρά ήσυχοι ότι όλα πάνε καλά. Λοιπόν, πάμε λίγο και σε πιο πρακτικά θέματα. Ένας μαθητής που έχει άγχος μπορεί να είναι και πολύ αναβλητικός και μάλιστα πολλές φορές η αναβλητικότητα, ξεκινάμε ανάποδα. Όταν βλέπουμε ότι κάποιος είναι πολύ αναβλητικός, μπορεί να πιστέψουμε είναι να διερευνήσουμε αν έχει άγχος και είναι να το δούμε αυτό. Βέβαια, πολλοί επίσης μαθητές μπορεί να είναι αναβλητικοί, επειδή και τελικά να καταλήγουν να είναι πάντα αναβλητικοί και να μην μπαίνουν ποτέ στο έργο και τελικά να συσσωρεύεται μία απουσία από τα μαθήματα και τελικά επειδή ακριβώς δεν έχουν πιάσει αυτό το ρυθμό στο διάβασμά τους, να μένουν κενά και τελικά συνεχώς να αναβάλουν, ακριβώς επειδή ξέρουν ότι έχουν συσσωρευτεί πολλά κενά. Για να δούμε λοιπόν όμως έτσι κάποια στοιχεία. Όταν καθόμαστε λοιπόν να ξεκινήσουμε ένα σημαντικό έργο και μετά από 5 λεπτά πάμε να βάλουμε κάτι να πιούμε ή περιμένουμε να αποκτήσουμε τη σωστή διάθεση για να ασχοληθούμε με μια σημαντική εργασία ή όταν αφιερώνουμε χρόνο σε μη σημαντικές εργασίες που κάποιος άλλος μας ζήτησε να κάνουμε. Εκεί πολύ συχνά λέω ότι υπάρχουν μαθητές που την περίοδο που είναι να διαβάσουν, τότε θυμούνται να γίνουν πάρα πολύ εξυπηρετικοί και χρήσιμοι στις μαμάδες και στους μπαμπάδες που θυμήθηκαν ότι πρέπει να... μου είπε η μαμά μου, να πάω να πλώσω τα ρούχα ή, να καθαρίσω το δωμάτιό μου. Την παίρνουμε να κάνουμε κάποιες πρακτικές εργασίες που πάλι μας βγάζουν εκτός από το task που έχω, που είναι να διαβάσω. Ή βέβαια όταν αποφασίζουμε να σερφάρουμε για λίγο στο Instagram, στο TikTok και σε όλα αυτά, εντάξει, νομίζω ότι όλες αυτές οι ενέργειες είναι ενέργειες αποφυγής να κάνω κάτι που πρέπει να κάνω. Η ερώτηση σε αυτές τις 4 διαφορετικές περιπτώσεις τι είναι? Συχνά γίνεται, ωραία, πώς σταματάμε να το κάνουμε αυτό? Δηλαδή, πώς μπορούμε, είναι μια ερώτηση που γίνεται πολύ συχνά εδώ στα γραφεία μας, όταν έρχονται μαθητές, ότι πώς σταματάμε να είμαστε αναβλητικοί? Και η απάντηση που δίνω είναι μια απάντηση που δεν αρέσει καθόλου στους μαθητές, είναι ότι απλά σταματάω να είμαι αναβλητικός. Δεν υπάρχει άλλη απάντηση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να σταματήσω, να αναβάλω. Χρειάζεται να πείσω τον εαυτό μου ότι πρέπει να το κάνει. Άρα, κάπως λοιπόν με απλές κινήσεις είναι να αντιληφθώ ότι αυτή τη στιγμή το αναβάλω και ότι κάπως χρειάζεται να λάβω την ευθύνη του εαυτού μου και την ευθύνη αυτής της απόφασης που έχω πάρει να προετοιμαστώ για τις εξετάσεις. Όταν είμαστε λοιπόν μπροστά στις εξετάσεις, είμαστε απέναντι σε 2 είδη άγχους. Το ένα άγχος είναι το προνοητικό, που αυτό είναι κάτι που θέλουμε να υπάρχει. Γι' αυτό πολύ συχνά και στα φροντιστήρια εδώ ξεκινούμε μια προετοιμασία καιρό πριν από την ημέρα που είναι να δοθούν οι εξετάσεις, ώστε ακριβώς να μπορέσουμε να ενισχύσουμε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό το προνοητικό άγχος που είναι απαραίτητο. Δηλαδή το άγχος της προετοιμασίας, το άγχος εκείνο που μας βάζει σε μια εγρήγορση να ακολουθούμε αυτούς τους κανόνες του διαβάσματος της προετοιμασίας. Ώστε έχει φανεί ότι όσο περισσότερο προνοητικό άγχος έχουμε, που συνήθως το προνοητικό άγχος δεν φτάνει να κορυφωθεί και να γίνει πολύ έντονο, είναι ένα άγχος που είναι καθημερινό, είναι αυτό που είπαμε ότι έχει μια λειτουργικότητα. Όσο λοιπόν περισσότερο προνοητικό άγχος έχουμε, μάλλον να το πω καλύτερα, όσο περισσότερο διάστημα έχω προνοητικό άγχος, τόσο θα αποφύγω το άγχος της κατάστασης. Εκείνο δηλαδή το άγχος που αφορά την ημέρα και την ώρα της εξέτασης, που εάν δεν έχω προετοιμαστεί σωστά,
την ημέρα που θα φτάσω να γράψω την εξέταση που χρειάζεται να είμαι εκεί συνεπής, μπορεί να έχω ένα άγχος κατάσταση, δηλαδή να είμαι εκείνη την ημέρα σε πάρα πολύ μεγάλη ένταση και κάπως ίσως και να κατηγορώ τον εαυτό μου ότι δεν λειτουργήσε σωστά προνοητικά και καταλήγω σε ένα τέτοιο αποτέλεσμα την ημέρα της εξέτασης. Και γι' αυτό λοιπόν πολύ συχνά, εντάξει, αποτυπώνοντας έτσι με χιούμορ λιγάκι το τι μπορεί να συμβεί στις εξετάσεις, οι εξεταστές να είναι άνετοι και οι μαθητές που να πηγαίνουν εκεί να δίνουν εξετάσεις, οι μαθητές που έχουν άγχος κατάστασης, να πηγαίνουν με κλάματα και δυσκολία. Λοιπόν, για να δούμε. Το ήπιο άγχος λοιπόν είναι αυτό που έχουμε ανάγκη, γιατί μας βοηθάει λοιπόν στην επίτευξη των στόχων και στην επίλυση των προβλημάτων, συμβάλλει στην ανάκληση συγκεκριμένων πληροφοριών και μας δίνει περισσότερη ενέργεια. Όπως σας είπα και πριν, καθόλου άγχος ίσον καθόλου μάθηση. Χωρίς άγχος λοιπόν οι εγκεφαλικές δομές της μάθησης δεν ενεργοποιούνται και εμείς τις χρειαζόμαστε. Τώρα, απέναντι λοιπόν σε ένα στρεσογόνο γεγονός, σε ένα στρεσογόνο ερέθισμα, συχνά οι άνθρωποι έχουμε τρεις αντιδράσεις. Το fight, το ότι παλεύω, δηλαδή όταν είμαι σε άγχος μπαίνω σε μια υπερδιέγερση και σε μια πάλη. Το flight, το ότι όταν μπαίνω σε μια κρίσιμη αγχωτική κατάσταση, το αφήνω αυτό που με ενοχλεί και μπορεί να φύγω, να κάνω κάτι άλλο, να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Και το freeze είναι να μείνω αποσβολωμένος από αυτό που συμβαίνει, από αυτό που μου προκαλεί άγχος και να μείνω να το παρατηρώ, για να το δούμε πιο συγκεκριμένα. Η μάχη λοιπόν, το fight, είναι μια διαδικασία που κάπως, θέλω να πω ότι δεν το επιλέγουν οι άνθρωποι, δεν επιλέγουν τον τρόπο που θα αντιδράσουν στο άγχος με ένα συνειδητό τρόπο. Τις περισσότερες φορές αυτό είναι ένα ιδιοσυγκρασιακό μας στοιχείο. Οι άνθρωποι λοιπόν που βιώνουν στρες μπορεί να είναι πάρα πολύ, να μπαίνουν έτσι σε μια κατάσταση αγχωτική και να την αντιμετωπίζουν με τρόπο άμεσο και ενεργητικό. Να αντιμετωπίζουμε έτσι με ενεργό τρόπο το αγχογόνο ερέθισμα, να σηκώνουμε μανίκια και να μπαίνουμε στην πάλη. Αν αναβάλεις το διάβασμα γιατί σε αγχώνει, δοκίμασε να διαβάσεις, είναι το αποτέλεσμα. Δηλαδή, κάπως οι άνθρωποι δηλαδή, που αγχώνονται μπορεί να μπαίνουν στο να, όχι απλά μόνο να διαβάσουν, να κάνουν και άλλες ασκήσεις, να βρουν και άλλες πηγές, κάπως να γράψουν και άλλες εκθέσεις, κάπως να αντιμετωπίσουν αυτό που τους προκαλεί άγχος, δημιουργώντας συνεχώς, παλεύοντας με στοιχεία που αφορούν αυτή τη διαδικασία. Η φυγή, το flight, είναι όταν οι άνθρωποι αποφεύγουν την κατάσταση, δεν μπαίνουν δηλαδή καθόλου μέσα σε αυτήν την αγχώδη διαδικασία, δεν ξεφεύγουν από την κατάσταση στην οποία, ξεφεύγουν μάλλον από την κατάσταση μέσα στην οποία είχαν μπει. Για παράδειγμα, λέμε εδώ, κάνουμε πολλές δραστηριότητες για να μην σκεφτόμαστε το διάβασμα, κοιμόμαστε πολύ, βλέπουμε άπειρα βίντεο και συζητάμε, θυμόμαστε τη φίλη μας που χώρισε και χρειάζεται να της δώσουμε συμβουλές. Κάπως δηλαδή κάνουμε το οτιδήποτε άλλο εκτός από το να μπούμε να ασχοληθούμε με αυτό που μας δημιουργεί ένταση και άγχος. Και το πάγωμα είναι όταν, όπως σας είπα και στην αρχή, δεν κάνουμε τίποτα για να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Μένουμε αδρανείς, μερικές φορές ακολουθεί είτε η αντίδραση μάχης είτε φυγής, αλλά τις περισσότερες φορές ακινητοποιούμαστε, παγώνουμε και εν τέλει παραιτούμαστε ως αποτέλεσμα αφόρητου στρες. Στην προετοιμασία εμφανίζεται ως πλήρης απάθεια. Στις εξετάσεις είναι το λεγόμενο blackout. Είναι αυτό το πάγωμα που οι άνθρωποι πολύ συχνά φτάνουμε μέχρι ένα σημείο και μετά μπορεί να μην θυμόμαστε τίποτα. Δεν είναι πάντα επειδή δεν έχουμε διαβάσει. Είναι επειδή μπορεί να κατακλυζόμαστε από έντονο στρες. Το άγχος λοιπόν μπορεί να μοιάζει με ένα παγόβουνο και αυτό που λέμε πολύ συχνά στους μαθητές που μπαίνουν σε μια διαδικασία εξετάσεων, είτε ενδοσχολικών είτε πανελληνίων, είναι να έχουμε στο νου μας ότι ευτυχώς ο οργανισμός μας διαθέτει ένα σύστημα αντιμετώπισης του στρες που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι σαν ένα παγόβουνο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι
Όταν αντιλαμβανόμαστε ότι κάπως τα πράγματα αρχίζουν να μας δυσκολεύουν και μπαίνουμε σε μια αγχωτική κατάσταση, αυτό μπορεί να οδηγεί σε μια κορύφωση. Δηλαδή να χτίζεται σιγά σιγά μια συμπεριφορά και μια αίσθηση που συνεχώς να φτάνει σε μια κορύφωση και να αισθανόμαστε πάρα πολύ μεγάλο στρες. Και να φτάνουμε στο πάγωμα που είπαμε πριν, να φτάνουμε σε μια αίσθηση σωματοποίησης ίσως και του άγχους. Και είναι πολύ συχνά αναφέρεται σε μαθητές, ειδικά στις πανελλήνιες εξετάσεις, ότι έπαθα, κατακλείστηκα από το άγχος και σηκώθηκαν και φύγαν. Πολλά παιδιά μπορεί να το κάνουν αυτό. Η δική μας παρένεση είναι να μην σηκωθούμε να φύγουμε. Αυτός ο μηχανισμός που σας ανέφερα στην αρχή, που είναι σαν να μπαίνει, πώς να πω, σαν να λειτουργεί ένας θερμοστάτης στον οργανισμό μας, είναι ότι κάπως όντως μπορεί το άγχος μας να κορυφωθεί, όμως υπάρχει, αυτό περνάει, δεν διαρκεί για πάντα. Υπάρχει λοιπόν ένας μηχανισμός που έρχεται και λειτουργεί σαν μια ψήξη, σε μια επιφάνεια που υπερθερμαίνεται και σταδιακά αυτό ξαναλειτουργεί και μας επαναφέρει στην αρχική μας κατάσταση. Αυτός σαν μηχανισμός, κατά μέσο όρο, σε έναν άνθρωπο μπορεί να διαρκέσει 20 λεπτά. Δηλαδή μπορεί να μείνω σε μια κατάσταση έντονου στρες που κορυφώνεται και φτάνει σε ένα απόγειο, μπορεί να φτάσει λοιπόν να είναι 20 λεπτά. Εάν το ξέρω αυτό, δεν θα σηκωθώ να φύγω αφενός. Θα χάσω 20 λεπτά. Ναι, ενδεχομένως θα χάσω 20 λεπτά, τα 20 λεπτά είναι πολύ πολύτιμα. Όμως είναι σίγουρα λιγότερο, θα λέγαμε, καταστροφικά από το να σηκωθούμε και να φύγουμε και να χάσουμε όλο το διαγώνισμα. Ποτέ δεν ξέρουμε λοιπόν τι αποτέλεσμα μπορεί να έχει το να παραμείνουμε και σίγουρα να γράψουμε ό,τι μπορούμε εκείνη την ώρα. Νομίζω επίσης ότι γνωρίζοντας ότι υπάρχει και αυτός ο μηχανισμός, ότι με κάποιο τρόπο δηλαδή ο οργανισμός μας έχει τον τρόπο να επανέρχεται, μπορεί και να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να επανέλθει πιο γρήγορα σε μια κατάσταση ηρεμίας και μεγαλύτερης συγκέντρωσης, απόλυτης δεν ξέρω, αλλά σίγουρα μεγαλύτερης, ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε τελικά την εξέτασή μας. Πάμε να δούμε λοιπόν και κάποιες τεχνικές διαχείρισης πριν τις εξετάσεις. Καταρχάς, νομίζω ότι αυτό είναι να γίνεται όλη τη χρονιά, όχι μόνο τις τελευταίες ημέρες. Έχουμε εδώ πέρα να κάνουμε με ένα άθροισμα. Ένα άθροισμα, θα λέγαμε, συστατικών για ένα καλό αποτέλεσμα. Την καταπολέμηση της αναβλητικότητας που είπαμε λίγο νωρίτερα, το να έχουμε στόχους, το να μπορούμε να διαχειριστούμε το χρόνο μας αποτελεσματικά και σωστά, το να υπάρχει ένα πρόγραμμα μελέτης, να κάνουμε τις επαναλήψεις, εδώ βοηθάει και πάρα πολύ το φροντιστήριο μέσα από την οργάνωση των επαναλήψεων και των διαγωνισμάτων, το να μπορώ να αξιοποιώ και να κάνω σωστά διαλύματα και όχι να κάνω διάλειμμα για να διαβάσω, αλλά να διακόψω το διάβασμα για να κάνω διάλειμμα, και όχι το ανάποδο δηλαδή, το να μπορώ να επιτρέπω στον εαυτό μου και να ξέρω πώς να χαλαρώνω και να ξεκουράζομαι, και σίγουρα και ένας παράγοντας που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο είναι και η διατροφή. Όλα αυτά λοιπόν μαζί έχουν ένα άθροισμα που είναι υψηλή αυτεπάρκεια και ο έλεγχος του αποτελέσματος. Όλα αυτά χρειάζεται να υπάρχουν στο πρόγραμμα και στην αντίληψη ενός παιδιού και μιας οικογένειας. Τώρα, τι λέμε, αυτό αναφέρεται στους πιο νεαρούς μαθητές, τους μαθητές που ξεκινούν κάπως τώρα την προετοιμασία τους, που είναι, πρώτη, δευτέρα λυκείου. Τι λένε λοιπόν συχνά οι μαθητές για να αποφύγουν το άγχος που φέρνει το διάβασμα για τις Πανελλήνιες? Λένε λοιπόν ότι, μαθητές που είναι στη δευτέρα λυκείου, λένε θα ξεκουραστώ φέτος γιατί με περιμένει ζώρικη χρονιά του χρόνου. Αυτό είναι και για όσους ξεκινούν τη θερινή προετοιμασία για τις Πανελλήνιες. Αυτό το ξεχνάμε. Δεν ξεκουραζόμαστε, κάπως χρειάζεται μια σταδιακή προπόνηση όλη τη χρονιά και τις προηγούμενες χρονιές για να καταλήξουμε σε ένα καλό αποτέλεσμα
στην τρίτη λυκείου. Το καλό διάβασμα θα το κάνω στην τρίτη λυκείου. Επίσης, δεν αποδίδει αυτό, χρειαζόμαστε κάπως να γίνει ένας καταμερισμός και ένας επιμερισμός των εργασιών πολύ νωρίτερα. Πώς έχουμε σήμερα, είπαμε, εντάξει, έχω καιρό ακόμα, θα στρωθώ 1 μήνα πριν και δεν θα πάω και σχολείο. Είναι μια λύση που βρίσκουν πολλοί μαθητές, θεωρώντας ότι μπορούν όλα αυτά να τα στριμώξουν μέσα σε 1 μήνα, και αυτό είναι κάτι που δεν αποδίδει. Εδώ έχουμε κάτι λιγότερο από μήνα, οπότε ό,τι μας έμεινε να το αξιοποιήσουμε. Γενικά, όχι μόνο του εφήβου ο εγκέφαλος, αλλά όλων των ανθρώπων ο εγκέφαλος, αλλά ευτυχώς των εφήβων, επειδή διαθέτει και μια πλαστικότητα, δηλαδή μια ικανότητα να ανταποκρίνεται πιο γρήγορα στις αλλαγές. Ο εγκέφαλος του εφήβου λοιπόν χρειάζεται προπόνηση. Χρειαζόμαστε περίπου 70 μέρες για μια πλήρη προσαρμογή σε νέα βιολογικά και μαθησιακά δεδομένα. Δηλαδή κάπως είναι σημαντικό όσο τον εγκέφαλό μας τον εξασκούμε στο να μελετάει συγκεκριμένες ώρες, στο τι ώρα θα ξυπνάει, πώς να λύνει κάποια άσκηση. Αυτό χρειάζεται λοιπόν να τον προπονήσουμε τον εγκέφαλό μας. Όσες περισσότερες μέρες κάνει αυτό το πράγμα, τόσο πιο εύκολο του είναι και αποκτά μια ρουτίνα και μετά κάπως δημιουργεί εκεί τις συνδέσεις και τις δομές, ώστε αυτό να γίνεται πιο αυτοματοποιημένα και πιο γρήγορα. Δηλαδή, εάν έχω μάθει να ξυπνάω 7,5 ώρα το πρωί και το κάνω αυτό για κάποιους μήνες, από μόνος του μετά ο εγκέφαλός μου θα το κάνει λίγο αυτοματοποιημένα. Εντάξει, στους εφήβους, το πολύ πρωινό ξύπνημα δεν είναι και πάντα εύκολο, απλά το λέω σαν ένα παράδειγμα. Βέβαια, στις πανελλήνιες εξετάσεις, ακριβώς επειδή ξεκινούν νωρίς, κάπως αυτό ήδη θα πρέπει οι μαθητές που προετοιμάζονται για τις πανελλήνιες εξετάσεις ήδη από αυτές τις μέρες να ξεκινούν να ξυπνάνε νωρίς και να μαθαίνουν να είναι ο εγκέφαλός τους ξύπνιος τις ώρες που χρειάζεται να είναι στο σχολείο και να δουλεύουν. Είναι σημαντικό να τον έχουν προπονήσει στο να είναι αυτές τις ώρες ξύπνιος και ενεργός ο εγκέφαλος. Τώρα, ένα πρόγραμμα μελέτης βοηθάει πάντα. Εμείς προτείνουμε σε μαθητές, δεν είναι για όλους τους μαθητές, να το πω αυτό, για μαθητές που μπορεί να έχουν μάθει να λειτουργούν με έναν τρόπο χωρίς πρόγραμμα, είμαστε ok να λειτουργήσουν χωρίς πρόγραμμα. Για κάποιους ένα πρόγραμμα μπορεί να τους οργανώσει και να τους δώσει έτσι μεγαλύτερη κατεύθυνση για το πώς θα τα κάνουν τα πράγματα πιο αποτελεσματικά. Για κάποιους άλλους μαθητές ένα πρόγραμμα μπορεί να λειτουργήσει πάρα πολύ αγχωτικά. Οπότε, ξαναλέω, κατά μέσο όρο, ένα πρόγραμμα πάντως κάπως, με κάποιο τρόπο, με έναν τρόπο που να λειτουργεί βοηθητικά για τον κάθε μαθητή, είναι σημαντικό να ξέρουμε πώς θα μοιράσουμε μέσα στη μέρα μας τις δραστηριότητες και τις υποχρεώσεις που μπορεί να έχουμε. Το πρόγραμμα μελέτης μας βοηθάει γιατί έτσι βάζουμε στόχους, ξέρουμε πώς θα μοιράσουμε την ύλη, διαχειριζόμαστε το χρόνο και έτσι απενεχοποιούμε το διάλειμμα που μπορεί να έχουμε, αξιοποιούμε καλύτερο τον ελεύθερο χρόνο, όταν έχουμε ελεύθερο χρόνο. Το λέω αυτό γιατί πολύ συχνά, ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η αναβλητικότητα, μπορεί να λέω θα καθίσω λίγο παραπάνω για να διαβάσω, αλλά και αυτό το λίγο παραπάνω που κάθομαι πρωτού ξεκινήσω να διαβάζω, επειδή έχει μέσα πολύ ενοχή που κάθομαι και δεν διαβάζω, δεν είναι ένα ευχάριστο και αξιοποιήσιμο διάλειμμα αυτό. Άρα χρειάζεται το πρόγραμμα μελέτης για να ξέρω ότι θα διαβάσω 2 ώρες και μετά θα έχω ένα μισάωρο που θα είναι ατόφιο διάλειμμα. Αυτό κάπως σετάρει και τον εγκέφαλό μας στο να δεχτεί ότι αυτό είναι ένα διάλειμμα και έτσι να αξιοποιήσει πλήρως τα καλά που έχει η απενεργοποίηση, ας πούμε, του εγκεφάλου μας εκείνη την ώρα. Αισθανόμαστε μια αυτεπάρκεια και μια αυτοποτελεσματικότητα όταν τα έχουμε βάλει όλα κάτω και είμαστε συνεπείς, έτσι, και χρειάζεται να διαγράψουμε μετά, να σβήσουμε ότι αυτό το καταφέραμε, το κάναμε, τσεκ, κάναμε το άλλο. Αυτό, η εικόνα, το ότι ακολουθώ ένα πρόγραμμα και τελικά είμαι συνεπής σε αυτό, μου δημιουργεί μια αίσθηση επάρκειας, ότι τα κατάφερα. Τη διαχείριση της ύλης των εξετάσεων επίσης, να ξέρω πώς θα κινηθώ, ώστε να μην έχω άγχος ότι έχω ουρές μαθημάτων που με κυνηγούν και εγώ δεν είμαι συνεπής σε αυτές.
τις ουρές και μια αισιοδοξία, έτσι, μια ενίσχυση των θετικών σκέψεων ότι να, τα καταφέρνω, τα έχω πάει καλά, θα προλάβω να βγάλω όλα αυτά που είναι να βγάλω για να δώσω τις εξετάσεις. Και επίσης, ακόμα και η εξοικονόμηση μισής ώρας είναι σημαντική, ειδικά σε αυτούς τους χρόνους που δουλεύουν τα παιδιά και που η μία δραστηριότητα και η κάθε, τέλος πάντων, απαιτητική η εργασία που μπορεί να έχουν, να διαδέχεται την άλλη, ακόμα και η μισή ώρα, το να μπορέσω να κάτσω, να φάω με την ησυχία μου, να ξεκουραστώ και να καθαρίσω το κεφάλι μου, είναι πολύ σημαντικός παράγοντας, έτσι, το διάλειμμα. Επίσης, αυτό που προτείνουμε τώρα κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας είναι να χωρίζουμε την δουλειά μας σε μικρότερα τμήματα, να ασχολούμαστε με αυτά με έναν μοναδικό τρόπο, σαν να μελετάμε το κάθε αντικείμενο πρώτη φορά, έτσι θα μας φανεί πιο απλό, δηλαδή το να έχω, ας πούμε, 30 ασκήσεις, το να πω ότι θα τις κάνω όλες μόνο μιας, δεν μπορεί να μην βοηθάει, δημιουργεί ένα μπούκωμα, μια αίσθηση ότι είναι πάρα πολύ και είναι σαν να θέλω να ανέβω στο Everest, σε μια κορυφή του Everest με τη μία. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Χρειάζεται να έχω σταθμούς. Έτσι λοιπόν και οι ασκήσεις. Μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικό να πω ότι θα τις χωρίσω σε 3 δεκάδες τις 30 ασκήσεις και όταν ολοκληρώνω ή θα τις κάνω 5-5 και θα κάνω 6 διαλύματα. Τελειώνοντας 5 ασκήσεις, να έχω μια αίσθηση ότι έχω ολοκληρώσει ένα κομμάτι και αυτό να μου δημιουργεί και μια αίσθηση επιτυχίας. Μιλήσαμε για τον εγκέφαλο, έτσι, που θέλει την προπόνησή του. Μοιάζει επίσης ότι ο εγκέφαλος, ειδικά ο εφηβικός, αποδίδει καλύτερα και κουράζεται λιγότερο, αλλά και αφομοιώνει περισσότερες πληροφορίες όταν μελετάμε σε σταθερή ώρα και σε σταθερό μέρος, όταν υπάρχει δηλαδή μια ρουτίνα. Ο εγκέφαλος είναι το πιο σημαντικό όργανο μετά την καρδιά μας ή μαζί με την καρδιά μας, αλλά ο εγκέφαλος είναι ένα σημαντικό όργανο το οποίο αρέσκεται πολύ σε μια ρουτίνα και σε μια συνήθεια. Όσο λοιπόν το τροφοδοτούμε με συνήθεια, με σταθερότητα και με συνέπεια, τόσο εκείνος αποδίδει πιο καλά. Επίσης, η οργάνωση, η καθαρότητα στο περιβάλλον μας. Όχι η καθαριότητα, η καθαρότητα, δηλαδή το να μην έχουμε πολλά ερεθίσματα στο σημείο που διαβάζουμε, να είναι οργανωμένος ο χώρος μας. Κάποιες φορές μπορεί η οργάνωση εξωτερική να βοηθάει στο να υπάρξει και μια εσωτερική οργάνωση, εάν ούτως ή άλλως ένας έφηβος που διαβάζει έχει την εφηβεία του, έχει τη δυσκολία του, έχει το εσωτερικό του χάος. Εάν υπάρχει και έξω χάος, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Υπάρχει ένας πολύ μεγάλος συντονισμός από χάος, οπότε κάπως χρειάζεται να υπάρξει μια οργάνωση και μια τάξη. Ας ξεκινήσει απ' έξω αυτή, γιατί το μέσα είναι λίγο πιο δύσκολο. Το να κρατάμε σημειώσεις, να χρησιμοποιούμε έτσι μαρκαδόρους, να χρησιμοποιούμε διάφορα οπτικά βοηθήματα. Είναι πολύ βοηθητικό γιατί φτιάχνουμε και ένα νοητικό χάρτη κάποιες φορές. Αυτό είναι πιο αποτελεσματικό σε μαθητές που έχουν την αποστήθηση θεωρητικών μαθημάτων. Κάπως λοιπόν το να φτιάχνω μια σελίδα και να τονίζω λέξεις ή φράσεις που είναι πιο δύσκολες, μετά όταν θα χρειαστεί να την ανακαλέσω αυτή τη σελίδα στο διαγώνισμα, μπορεί να μην θυμάμαι ακριβώς τι λέει, αλλά να θυμάμαι την εικόνα και αφού θυμηθώ την εικόνα μετά να έρθει και να θυμηθώ και τη συγκεκριμένη, ας πούμε, το περιεχόμενο αυτής της εικόνας. Εννοείται ο ύπνος, έτσι, για την καλύτερη λειτουργία του εγκεφάλου είναι πάρα πολύ σημαντικός. Απαιτούνται κανονικές ώρες ύπνου για ένα παιδί σε αυτή την ηλικία της εφηβείας. 6 με 7 ώρες, για να μην πω 8, είναι σημαντικές. Πάλι υπάρχουν ατομικές διαφορές. Πάλι είναι σημαντικό να πούμε ότι μπορεί να κοιμηθούμε 7 ώρες μέσα στη μέρα, δηλαδή να κοιμηθώ 3 ώρα το μεσημέρι και να ξυπνήσω 10 ώρα το βράδυ. Δεν έχει την ίδια αποτελεσματικότητα από το να κοιμηθώ 11 ώρα τη νύχτα και να σηκωθώ 7 η ώρα το πρωί. Αυτός ο ύπνος είναι προγραμματισμένος για τον εγκέφαλό μας να είναι πιο αποτελεσματικός και να βοηθάει τον εγκέφαλό μας να αποσυμπιέζεται και να τοποθετεί, ας πούμε, ό,τι γνώση έχει πάρει στη βιβλιοθήκη. Θέλουμε λοιπόν βραδινές ώρες ύπνου και αυτές που χάνονται δεν αναπληρώνονται μέσα στη μέρα.
Έτσι λοιπόν αυτός ο βιορυθμός χρειάζεται να διασφαλιστεί. Τώρα, στην περίοδο τώρα των επαναλήψεων που έχουμε και των εξετάσεων, της προετοιμασίας μάλλον των εξετάσεων, πολλά παιδιά ξεκινούν από τα μαθήματα που τους είναι πιο εύκολα και λένε ας ξεκινήσω με αυτό που να το ξεπετάξω λίγο πιο εύκολα και να ασχοληθώ μετά με τα πιο δύσκολα μαθήματά μου. Αυτό είναι ένα λάθος, το οποίο έχει μια πρακτικότητα. Όταν μπαίνω σε μια διαδικασία, κάπως ο εγκέφαλος μου είναι πιο φρέσκος, είναι πιο, θα πω, πιο εύπλαστος, πιο έτοιμος και πιο ξεκούραστος να μπει σε μια διαδικασία και να έχει να μπορεί να χρησιμοποιήσει όλο το δυναμικό. Ακόμα και όταν ασχολούμαι με κάτι που πρακτικά μου είναι εύκολο, μου είναι πιο εύπεπτο, μου είναι πιο κοντά στα ενδιαφέροντά μου. Ακόμα και εκεί σπαταλάει ενέργεια. Οπότε, καλό θα είναι λοιπόν να ξεκινήσω από τα σημεία εκείνων των μαθημάτων που με δυσκολεύουν περισσότερο και μετά να αφήσω αυτά που μου είναι πιο εύκολα. Μην κουράζεστε λοιπόν με αυτά που ήδη ξέρετε καλά. Ξεκινήστε με τα σημεία εκείνα που ξέρετε που χρειάζεται να ξέρουν οι μαθητές ότι τους είναι πιο δύσκολα. Η επανάληψη συμβάλλει στην βαθιά κατανόηση και καθοδηγεί τη μαθημένη γνώση στη μακρόχρονη μνήμη. Έτσι, αυτό είναι σημαντικό να το θυμόμαστε, ότι όσο πιο πολλές φορές επαναλαμβάνουμε κάτι, τόσο αυτό καθίσταται στη μνήμη μας έτσι, πιο συμπαγές και ενεργό και έτσι βοηθάει στο να το ανακαλούμε πιο εύκολα. Πολλοί γονείς με ρωτούν εάν ένας μαθητής μπορεί να ακούει μουσική όσο θα διαβάζει. Φαίνεται ότι εννοείται πως η μουσική μπορεί να βοηθάει, κυρίως η ορχιστρική μουσική, δηλαδή κάπως η μουσική χωρίς λόγια, να βοηθάει και να κάνει πιο ευχάριστη για κάποιους μαθητές την μάθηση. Από έρευνες έχει φανεί ότι η μουσική μπαρόκ, τώρα αν πω στους μαθητές ακούστε μπαρόκ, μάλλον θα μου πούν ότι είμαι λίγο από άλλο πλανήτη. Υπάρχουν βέβαια κάποιοι που θα το εκτιμήσουν. Λέμε την μπαρόκ γιατί προσομοιάζει λιγάκι με τον καρδιακό χτύπο και γι' αυτό το λόγο μπορεί να συντονίζεται πιο εύκολα και να μας δημιουργεί μια αίσθηση εφορίας και άρα να είναι πιο εύκολο να μελετήσουμε καλύτερα. Νομίζω ότι ειδικά για μαθήματα που έχουν αποστήθηση η μουσική με στίχο και μάλιστα αυτά τα είδη μουσικής που ακούνε πια οι έφηβοι, που έχουν πολύ στίχο και με πολύ γρήγορη εναλλαγή λέξεων, δεν βοηθάει καθόλου στην αποστήθηση. Το να ακούω λοιπόν και ταυτόχρονα να προσπαθώ να μάθω απ' έξω, σπαταλώ πάρα πολύ ενέργεια. Ο εγκέφαλός μου δεν είναι σε μια κατάσταση να μπορεί να τα αφομοιώσει όλα αυτά ταυτόχρονα. Και ένα διάλειμμα λοιπόν είναι σημαντικό. Ο εγκέφαλος ενός εφήβου έχει φανεί ότι μπορεί να απορροφά, να αφομοιώνει μάθηση περίπου για 2 ώρες συνολικά, εννοώ σε μια συνεχή ροή κατά μέσο όρο. Μετά λοιπόν θα χρειαστεί διάλειμμα, ακόμα και αυτοί που είναι πιο σκληροπυρηνικοί και λένε εγώ θα κάτσω να διαβάσω ένα τετραωράκι. Δεν μοιάζει ότι αυτό το τετράωρο είναι το ίδιο αποτελεσματικό από το να πω στις 2 ώρες κάπως θα σταματήσω, θα κάνω ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθω. Αυτό το μικρό διαλυματάκι βοηθάει πολύ στον επανασυντονισμό του εγκεφάλου μας. Και η διατροφή, όπως είπα και πριν, είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, βοηθάει πολύ στη συγκέντρωση κάποιες ομάδες τροφίμων. Οι υδατάνθρακες, ας πούμε, μειώνουν προσωρινά το άγχος, αλλά δυσχεραίνουν τη μνήμη. Ας πούμε, οι πρωτεΐνες, οι ξηροί καρποί, αυγά βοηθούν πολύ περισσότερο τη μνήμη. Άρα, σίγουρα το να φάω κάτι πολύ βαρύ, να βαριστομαχιάσω, αυτό δεν βοηθάει, ας πούμε, στο να μπορώ να συγκεντρωθώ και να μείνω για πολλή ώρα πάνω από κάτι που χρειάζεται να το μάθω πάρα πολύ καλά. Μην αγνοούμε λοιπόν το θέμα της διατροφής. Είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος, ειδικά τώρα στην προετοιμασία, αλλά και την ημέρες των εξετάσεων.
Άλλες πρακτικές συμβουλές στη φάση των Πανελληνίων ή τέλος πάντων και της προετοιμασίας των ενδοσχολικών εξετάσεων είναι γενικά ότι το άγχος είναι αρκετά μεταδοτικό. Ακόμα και οι άνθρωποι που μπορεί να θεωρούν ότι δεν επηρεάζονται, μπορεί να βρεθούν σε ένα περιβάλλον με πάρα πολλούς αγχωμένους ανθρώπους και τελικά και αυτό να υπάρχει αυτή η μόλυνση κίνησης που λέμε στην ψυχολογία, δηλαδή κάπως τελικά να μιμηθούμε το άγχος. Άρα, είναι σημαντικό να μπορούμε να αναγνωρίσουμε ποιοι άνθρωποι μας προκαλούν άγχος, λιγάκι να τους απομονώσουμε, να τους βάλουμε στην άκρη και κυρίως, ας πούμε αυτό που μου λένε πολλοί μαθητές, την ημέρα των εξετάσεων πάμε στο σχολείο να δώσουμε εξετάσεις και είναι ο τάδε συμμαθητής μας, ο οποίος πάντα αγχωμένος λέει, λοιπόν, το διάβασες αυτό το κεφάλαιο ή ο γνωστός του γνωστού μου από αυτόν που έχει το τάδε μέσο και γνωρίζει από το Υπουργείο ότι αυτό είναι ένα σως θέμα. Αυτά τα σως θέματα που λέγονται τελευταία στιγμή και που δημιουργούν πάντα μια αναταραχή, καλό θα είναι να τα αποφύγουμε αυτές τις αναματρήσεις, ποιος διάβασε περισσότερο, τι βαθμολογίες έχει, από πού ξέρει κάποιες πληροφορίες, όλα αυτά μπορεί να προκαλέσουν πάρα πολύ μεγάλο άγχος και ταραχή, οπότε μένουμε μακριά. Και είναι σημαντικό για τα παιδιά αυτής της ηλικίας να αποφεύγουν αυτές τις συγκρίσεις που ούτως ή άλλως δεν τους αρέσουν, όπως είπα και στην αρχή, αλλά μπορεί και οι ίδιοι να μπαίνουν μέσα μόνοι τους και να συγκρίνονται ότι η τάδε φίλη μου διάβασε αυτό το κεφάλαιο στην ιστορία και το έμαθε μέσα σε 10 λεπτά. Κάτι κάνω λάθος εγώ που είμαι τώρα εδώ και μισή ώρα και δεν μπορώ να το αποστηθήσω. Είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι ο καθένας έχει το δικό του μαθησιακό στυλ, το δικό του ρυθμό μάθησης και είναι μοναδικό, δεν είναι να συγκριθεί με κανενός άλλου. Επίσης, κάποιος που μπορεί να διαβάζει 3 ώρες μπορεί τελικά να αφομοιώνει το 95% όσων διάβασε. Κάποιος που μπορεί να έχει μάθει κάτι πάρα πολύ γρήγορα και να επέρεται γι' αυτό, να είναι όντως κάτι που το μαθαίνει πάρα πολύ γρήγορα, αλλά τελικά μπορεί να ανακαλέσει ένα πολύ μικρότερο ποσοστό αυτής της μάθησης. Άρα ας μην μπούμε καθόλου στη σύγκριση, ούτως ή άλλως δεν είναι για κάτι που αρέσει στους εφήβους. Καλό λοιπόν είναι να τους πείσουμε να το αποφύγουν και οι ίδιοι. Τώρα, για να δούμε κάτι πιο απτό, έτσι, και αν έχετε ερωτήματα από εδώ και πέρα, εννοείται πως μπορούμε να τα δούμε και γραπτώς, τα στέλνετε σαν σχόλιο και θα τα δω για να σας τα απαντήσω. Ο ρόλος των γονέων, λοιπόν, ποιος μοιάζει, ποιος θα ήταν ο ιδανικός ή ποια είναι η ιδανική στάση των γονέων σε αυτήν εδώ τη διαδικασία της προετοιμασίας. Εδώ βλέπετε γονείς ελικόπτερα. Εμείς δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση οι γονείς να έχουν ένα τέτοιο ρόλο. Δηλαδή να είναι συνεχώς πάνω από ένα παιδί, να του προσφέρουν όλες αυτές τα αυτόκλητα, να προσφέρουν όλες αυτές εδώ τις παροχές που προσφέρονται. Γιατί πολύ απλά αυτό δημιουργεί έξτρα στρες. Δηλαδή, όταν υπάρχει οι δύο άνθρωποι συνεχώς πάνω από το κεφάλι μου, οι οποίοι κάτι θέλουν συνεχώς να μου δώσουν, με καλή πρόθεση, παρά την καλή πρόθεση, αυτό που αποτυπώνεται στην αντίληψη των παιδιών είναι ότι εδώ πέρα γίνεται κάτι πολύ σοβαρό και εγώ χρειάζεται να έχω έξτρα, ας πούμε, προσοχή γι' αυτό. Θυμάμαι, στα πρώτα χρόνια της καριέρας μου, είχε έρθει μια μαμά όταν κάναμε μια ομιλία σε μια επαρχιακή πόλη και μου είχε πει, η κατηδίαν είχε έρθει στο τέλος και μου είχε πει «Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα είπατε, τα τηρώ όλα αυτά που μας είχατε πει τότε. Εγώ, λέει, να φανταστείτε, προσπαθώ να είμαι στην κόρη μου εδώ συμπαραστάτης καλός, με απόσταση. Να φανταστείτε ότι πήρα άδεια τις ημέρες των Πανελληνίων για να είμαι μαζί της όλη τη μέρα. Δεν μου το έχει ζητήσει αυτή, αλλά εγώ θέλω να της μαγειρεύω, να είμαι εκεί να της φτιάχνω την πορτοκαλαπίτσα της, να είμαι συνεχώς από πάνω της. Και έχω πει, λέει, στον άντρα μου να πάρει τον μικρότερό μας γιο και να τον πάει στο χωριό στους παππούδες και να μείνουν εκεί για να μην την αποσπά από τη διαδικασία εδώ του διαβάσματος.
Αυτό που φαινομενικά φαίνεται μια πολύ ωραία και φροντιστική, έτσι θα λέγαμε, ενέργεια από πλευράς οικογένειας, μπορεί να είναι, όταν δεν έχει ζητηθεί από το ίδιο το παιδί, γιατί υπάρχουν και περιπτώσεις παιδιών που λένε θέλω απόλυτη ησυχία, θέλω να είσαι εδώ και να μου μαγειρεύεις όλη μέρα και θέλω να μην έχω κανέναν γύρω μου, θέλω να είμαι συγκεντρωμένο. Οκ, αυτό κάπως είναι να το λάβουμε υπόψη αν δεν ας πούμε, χαλάει κάπως τη δομή και τη ροή μιας οικογενειακής ζωής. Αλλά στο παράδειγμα λοιπόν της μητέρας εκείνης, λέω, έχετε σκεφτεί ότι όλη αυτή εδώ η προετοιμασία που κάνετε εσείς από πλευρά σας, τι συναισθηματικό αποτύπωμα μπορεί να αφήνει στο παιδί σας, ότι κάπως αλλάζει όλη η δομή της οικογένειας και όλη η δομή της καθημερινότητάς σας για να είστε εσείς εδώ και να τη βοηθήσετε στις πανελλήνιες εξετάσεις. Πώς λοιπόν ενέργειες που μπορεί να κάνουμε με φροντίδα και νιάξιμο μπορεί να έχουν σαν να αφήνουν ένα μήνυμα ότι αυτό που γίνεται τώρα είναι κάτι πολύ σημαντικό και έχουν ληφθεί όλα αυτά τα απαραίτητα μέτρα για να σε εδώ ενισχύσουμε σε αυτό το ρόλο που σε έχουμε βάλει μπροστάρι και εμείς είμαστε πίσω πιστοφύλακοι. Επομένως, λοιπόν, προσοχή στο τι κινήσεις κάνουν οι γονείς προκειμένου να βοηθήσουν και να εξυπηρετήσουν τα παιδιά. Ή και το ανάποδο, για να πω ότι υπάρχει και το άλλο. Είναι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Μπορεί να πηγαίνουν τα πράγματα και εκείνες τις ημέρες που είναι ιδιαίτερες ημέρες, καθώς υπάρχει ένταση, άγχος. Είναι σαν να μην συμβαίνει τίποτα για να λειτουργούν όλα όπως πριν. Ούτε και αυτό είναι μια διαδικασία που είναι πάντα βοηθητική. Καλό θα είναι λοιπόν να έχουμε στο νου μας και να φουγκραστούμε και την ανάγκη των παιδιών μας, αλλά και τα αιτήματά τους να είναι, να εισακούγονται όταν αυτά εκφράζονται. Λοιπόν, το άγχος και η ψυχολογική φόρτιση που συνοδεύει λοιπόν τις πανελλήνιες εξετάσεις μπορεί να προκαλέσει οικογενειακές εντάσεις και συγκρούσεις. Ούτως ή άλλως, όταν ένας έφηβος δίνει εξετάσεις, κάπως όλο το σύστημα το οικογενειακό ενεργοποιείται και όλα τα μέλη βιώνουν άγχος και όχι μόνο οι υποψήφοι. Μερικές φορές οι γονείς αναλαμβάνουν το άγχος που νομίζουν ότι υποψιάζει τα παιδιά τους, οπότε μπαίνουν πολύ στον «έλα, να σου φτιάξω πρόγραμμα, έλα, να διάβασες, έλα μαζί να σε πάω να δούμε, να πούμε το απ' έξω, το μάθημα», να γίνεται μια τέτοια διαδικασία που δεν είναι καθόλου βοηθητική για ένα παιδί. Για τους γονείς οι πανελλήνιες εξετάσεις μπορεί να είναι και η επιτυχία των παιδιών τους μπορεί να είναι μια αυτοεπιβεβαίωση ότι μεγάλωσε σωστό το παιδί τους. Κάπως πολύ συχνά συνδέεται η καλή ανατροφή με την επιτυχία στις εξετάσεις, που δεν υπάρχει πουθενά καμία σχέση ή καμία σύνδεση, ή μπορεί να είναι μια επιβεβαίωση των προσωπικών προσδοκιών. Αυτό είναι άλλο. Είναι λοιπόν να μπορέσουμε να αποσυνδέσουμε οι γονείς όλες αυτές τις προσδοκίες, αλλά και όλη την προσωπική μας επιβεβαίωση μέσα από τα παιδιά μας, γιατί αυτό είναι ένα τεράστιο βαρύδι για τα παιδιά, ότι κάπως αυτό που κάνουν εκπροσωπούν εκείνη τη στιγμή την οικογένειά τους, εκπροσωπούν μόνο τον εαυτό τους. Και είναι σημαντικό λοιπόν να συνειδητοποιήσουν πως οι εξετάσεις δεν είναι εξετάσεις ζωής, απλά κρίνουν τις προσωπικές τους επιδόσεις, τις επιδόσεις του παιδιού σε ένα συγκεκριμένο γνωστικό πεδίο, μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Δεν κρίνει την προσωπικότητα του παιδιού, αξιολογείται η απόδοσή του ως μαθητής εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα σε συγκεκριμένες ασκήσεις και συγκεκριμένα γνωστικά πεδία. Πάμε να περάσουμε λιγάκι γρήγορα το τι δεν θέλουν να ακούνε τα παιδιά. Εγώ πολύ συχνά, εμείς μάλλον χρησιμοποιούμε αυτό το τι δεν θέλουν για να μπορέσουμε να δώσουμε ένα μήνυμα στους γονείς το τι θέλουν τα παιδιά. Δεν θέλουν λοιπόν σε καμία περίπτωση να ακούνε αυτό το μην ανησυχείς, πώς κάνεις έτσι βρε παιδί μου, δεν χάθηκε και ο κόσμος, δηλαδή και η υποτίμηση του γεγονότος των εξετάσεων. Ούτε η υποτίμηση, αλλά ούτε και η υπέρμετρη ένταση στη σημασία των εξετάσεων είναι βοηθητική. Αλλά πολύ περισσότερο αυτό το μην ανησυχείς ακούγεται από τα παιδιά ως χαλάρωσε, οδηγεί σε ένα πλοίο που πάει με ταχύτητα μπροστά σε ένα τεράστιο παγόβουνο. Έτσι κάπως ακούγεται από τα παιδιά. Είναι τόσο υπερβολικό. Νομίζω ότι αυτό που βοηθάει πάντα είναι το ότι σε καταλαβαίνω,
Σε βλέπω πόσο αγχώνεσαι, καταλαβαίνω που ανησυχείς γιατί είναι σημαντικό για σένα. Αυτό κάπως το να δώσουμε μία πραγματική διάσταση αυτού που συμβαίνει. Ούτε να πάμε να το υποτιμήσουμε, αλλά ούτε και να του δώσουμε μια μεγαλύτερη εικόνα από αυτή που είναι πραγματικά. Αυτές οι συγκρίσεις, επίσης αυτές οι υπενθυμίσεις των συγκρίσεων με τα χαρισματικά, ταλαντούχα ξαδέρφια, τους γείτονες και όλα αυτά που μπορεί οι γονείς να σκεφτούν για να κινητοποιήσουν ένα παιδί, δεν λειτουργεί. Εγώ θα τολμήσω να είμαι και πολύ απόλυτη σε αυτό. Δεν λειτουργεί για κανένα παιδί. Ακόμα και για αυτά που έχουν έντονα ανταγωνιστικά χαρακτηριστικά, δεν λειτουργούν οι συγκρίσεις σε έναν έφηβο. Είναι εξαιρετικά επιβαρυντικές και για την αυτοπεποίθησή τους, αλλά και για τον εγκέφαλό τους. Δεν μπορούν καθόλου. Επίσης, αυτές οι παρατηρήσεις που μπορεί να κάνουν πάλι οι γονείς για καλό, κυρίως με τις οθόνες, με τα κινητά, με τα τάμπλετ, με τους υπολογιστές, με τις κονσόλες, είναι λιγάκι κόκκινο πανικί για τις σχέσεις. Βέβαια, είναι απτό το πρόβλημα, το καταλαβαίνω, ότι είναι όλο και περισσότερο μπροστά μας, στο ότι τα παιδιά ξεμυαλίζονται με όλα αυτά. Αυτό λοιπόν που μπορούν να κάνουν οι γονείς σε αυτή τη φάση είναι απλά να επισημαίνουν την αγωνία που μπορεί να έχουν σε σχέση με το τι προκαλεί αυτό, την απογοήτευση μάλλον που θα έχουν οι μαθητές εάν ας πούμε δεν αξιοποιήσουν το χρόνο και για διάβασμα και τον χαρίσουν ας πούμε σε βλέποντας άπειρα TikTok. Άρα λοιπόν το ότι καλύτερα μια φράση όπως «παρατηρώ ότι σπαταλάς πολύ χρόνο μπροστά από την οθόνη και φοβάμαι ότι εσύ ο ίδιος θα απογοητευτείς αν δεν πας καλά εξαιτίας του χρόνου που δεν εκμεταλλεύεσαι». Εγώ θα βάζα και επίσης ακόμα μια παράμετρο εδώ της υπενθύμησης στους μαθητές της δικής τους ας πούμε υποχρέωσης ή της δικής τους επιλογής, ότι είναι η δική σου, δική σου απόφαση, δική σου ευθύνη αυτό, πώς θα χειριστείς τα πράγματα. Αυτή η υπενθύμηση στους εφήβους ότι έχουν ευθύνη οι ίδιοι για τα πράγματα είναι νομίζω μια παράμετρος που τους κινητοποιεί πιο πολύ από το να τους λέμε εμείς τι είναι να κάνουν. Κάπως ότι τους βάζουμε μπροστά από τις ευθύνες τους, μοιάζει να λειτουργούν περισσότερο γιατί νιώθουν ότι υπάρχει μια πιο αυθεντική σύνδεση και ότι κάπως τους θεωρούμε ισότιμους με εμάς. Επίσης, αυτά τα διέξοδα, το ότι δεν έχεις άλλη επιλογή από το να βάλεις τα δυνατά σου και να πετύχεις. Είναι μια φράση που στα εφηβικά αυτιά ακούγεται σαν μονόδρομος και δημιουργεί μια αίσθηση ασφυξίας. Πολλά παιδιά χρειάζονται να τους υπενθυμίσουμε ότι ξέρουμε ότι θα προσπαθήσουν να κάνουν το καλύτερο που μπορούν με τα δεδομένα που έχουν και να αρχίσουμε να μιλάμε ίσως για εναλλακτικές, όχι την ώρα της προσπάθειας, αλλά αφού προσπαθήσουν. Εναλλακτικές εννοώ αν τυχόν δεν πετύχουν στις Πανελλήνιες. Και φράσεις όπως «πήγαινε για διάβασμα» ή «έλα να σε εξετάσω» είναι φράσεις που δημιουργούν μόνο κακές σχέσεις. Δεν βοηθούν καθόλου στο να κινητοποιηθεί ένας έφηβος να αλλάξει και να κάνει αυτό που του λέμε. Σε μια περίοδο μάλιστα που ο έφηβος προσπαθεί να διαφοροποιηθεί και να αναξιωτοποιηθεί, δεν μπορεί να ακούει αυτές τις φράσεις από τους γονείς. Ίσως να είναι πιο εύκολο να τις ακούσει από τους καθηγητές του ή από κάποιον ειδικό, σίγουρα όχι από τους γονείς. Και «έλα να σε εξετάσω σε κάποιο μάθημα», επίσης μοιάζει πολύ με την προηγούμενη φράση. Είναι επίσης μια πολύ παρεμβατική έτσι, και ελεγκτική στάση των γονιών που δεν καταγράφεται σαν κάτι θετικό για πολλούς εφήβους. Το να μιλήσουμε για τη διαθεσιμότητά μας, το να επισημάνουμε το ότι είμαστε εδώ και μπορούμε να βοηθήσουμε, το να μιλήσουμε για το ότι έχουμε κάποια ώρα που μπορούμε να το διαθέσουμε και να την αξιοποιήσει όπως θέλουμε εμείς. Βασικά, το να δηλώσουμε διαθεσιμότητα είναι αυτό που μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τους εφήβους, αν και εφόσον το επιθυμήσουν. Δεν είναι, το αποφασίσουν, συγγνώμη. Δεν είναι εμείς να επιβάλλουμε ότι φέρνουμε το βιβλίο και έλα να σε βάλω σε μια τέτοια διαδικασία, δεν θα γίνει ποτέ.
έτσι, ενθυμούμενη την μητέρα αυτή λοιπόν από την επαρχία που σας είπα ότι μου έλεγε όλη αυτή την φροντίδα που θα παρήχει στην κόρη της, κάμπος σας προσκαλώ να μην φροντίζετε το παιδί περισσότερο από όσο χρειάζεται. Δίνει εξετάσεις, δεν είναι άρρωστο και ούτε χρειάζεται να έχει στο μυαλό του ότι κάπως αυτό είναι μια πάρα πολύ ειδική συνθήκη και ξαναλέω γιατί έχει μια φόρτιση έντονη αυτή η κατάσταση. Στιαθείτε διακριτικά κοντά του και όταν θελήσει κάτι θα το ζητήσει, δηλώνοντας, ξαναλέω, και τη δική σας διαθεσιμότητα. Επίσης είναι σημαντικό αν υπάρχουν εντάσεις μες στο σπίτι, αυτό το διάστημα καλό θα είναι να προσπαθήσουμε να είμαστε πιο ήρεμοι, να σταματήσουμε λίγα και με τα προβλήματα, εντάσεις εννοώ ακόμα και στις σχέσεις των γονέων, κάπως μια ανακοχή, μια δυσκολία, έτσι, μια απόφαση ότι θα κρατήσουμε έτσι μια πιο ήπιους τόνους, θα βοηθούσε περισσότερο από όλα τα προηγούμενα που είπαμε. Επίσης, έχουμε στο μυαλό μας ότι το παιδί δίνει εξετάσεις, το παιδί σας δίνει εξετάσεις, δεν δίνουμε εξετάσεις όπως πολύ συχνά ακούω αυτό το πρώτο πληθυντικό πρόσωπο, γιατί δεν διαβάσαμε μαζί, διάβασε και προσπαθεί να διαβάσει, ενώ ότι κάπως όλη την προσπάθεια και το έργο το κάνει ο ίδιος ο μαθητής. Αυτό το πρώτο πληθυντικό δημιουργεί μία ένταση πολύ μεγάλη, υπενθυμίζει αυτό που οι έφηβοι ούτως άλλως σκέφτονται, το ότι εκπροσωπούν εκεί την ώρα όλη την οικογένεια και πρέπει τις προσδοκίες των γονιών τους να τις ικανοποιήσουν. Αυτό το πρώτο πληθυντικό λοιπόν πυροδοτεί τέτοιες σκέψεις και δεν βοηθάει, περισσότερο νομίζω πιέζει. Και πάμε να δούμε έτσι για να κλείσουμε και να ακούσω ερωτήματα που μπορεί να έχετε από την σημερινή μας εδώ παρουσίαση. Να ακούσουμε να δούμε μάλλον έτσι πιο πρακτικές συμβουλές, θα πω έτσι, παρενέσεις για τη διάρκεια των εξετάσεων, πώς μπορούν να χειριστούν οι μαθητές το άγχος που μπορεί να προκύπτει ή μάλλον πρακτικά πράγματα ώστε να μην έχουν άγχος, να αποφύγουν το άγχος ή να το αντιμετωπίσουν όσο θα είναι στην εξέταση. Λοιπόν, κάτι που με ρωτούν πολύ συχνά οι γονείς είναι να ξυπνήσουμε το πρωί νωρίς, πριν τις εξετάσεις, να φάνε ένα καλό πρωινό, να πάρουν και καμιά βιταμίνη, επίσης hot θέμα, σως. Δεν δίνουμε τίποτα σε έναν μαθητή που στην παραμονή των εξετάσεων, δεν ξέρουμε τι αποτέλεσμα μπορεί να έχει αυτό στον οργανισμό του και επίσης δεν κάνουμε τίποτα διαφορετικό από ό,τι συνηθίζαμε μέχρι σήμερα. Αν ένα παιδί δηλαδή μέχρι σήμερα δεν έτρωγε πρωινό και πήγαινε στο σχολείο χωρίς πρωινό, δεν θα τον μπουκώσουμε εκείνη την ημέρα για να πάει να δώσει εξετάσεις. Καταρχάς δεν ξέρω αν μπουκώνεται σε αυτές τις ηλικίες, μπορεί να μπουκωθεί δηλαδή ένα παιδί, αλλά και αν μπορεί να ακούσει μια τέτοια πληροφορία, επίσης δεν ξέρω εάν μπορεί να αποδώσει για εκείνο τον μαθητή αυτή η παρένεση και η δική μας παρέμβαση. Αλλά γενικά καλό θα είναι, ακόμα και αν τρώνε πρωινό, μια ώρα πριν να έχουν φάει το πρωινό, μην είναι όλο εκεί την ώρα της εξέτασης και λειτουργεί πάρα πολύ έντονο το στομάχι και όλη η διαδικασία της πέψης. Πριν από τις εξετάσεις και τα διαγωνίσματα, προσπαθούμε να δούμε αν έχουμε τις κατάλληλες προμήθειες μαζί μας. Και δεν εννοώ μόνο γραφική ύλη που χρειάζεται. Ας πούμε, προχθές μου έλεγε μια μαμά που ο γιος της είναι σε ένα ξένο σχολείο, δίνει εσωτερικές εξετάσεις για το αντίστοιχο, ας πούμε, σύστημα στο εξωτερικό και σηκώθηκε το πρωί 5 λεπτά πριν έρθει το σχολικό κάτω από το σπίτι, ενώ έδινε εξετάσεις και έψαχνε τελευταία στιγμή την ταυτότητά του που δεν την έβρισκε και όλο αυτό δημιούργησε μια πολύ μεγάλη ένταση στον ίδιο και στην οικογένειά του, ο οποίος πήγαινε για να δώσει εξετάσεις, οι οποίες εξετάσεις το αποτέλεσμά τους μετράει στο τι θα κάνει στις αντίστοιχες εξετάσεις για το πανεπιστήμιο εκεί. Καταλαβαίνουμε λοιπόν το να αφήσουμε τελευταία στιγμή όλα αυτά που χρειάζεται να έχουμε μαζί μας μπορεί να δημιουργήσουν πάρα πολύ μεγάλο άγχος. Το παιδί αυτό πήγαινε τρέμοντας, ας πούμε, στο σχολείο μετά εντάξει, βρέθηκε προφανώς το έγγραφο, αλλά καταλαβαίνουμε όλη την ένταση που μπορεί να δημιουργήθηκε και τι αποτέλεσμα μπορεί να είχε στον ψυχισμό του παιδιού.
Επίσης, κατά τη διάρκεια των εξετάσεων κάνουμε μια επισκόπηση όλων των ερωτήσεων πριν αρχίσουμε να γράφουμε. Τώρα εδώ πέρα, αυτή η φράση εδώ είναι λίγο αμφιλεγόμενη, συζητώντας με φροντιστές και με καθηγητές. Εγώ θα πω ότι σίγουρα όσο έχουν καταλήξει να είναι τα θέματα πολυσέλιδα και με πολλά υποερωτήματα, σίγουρα το να τα διαβάσουμε όλα μονομιάς δεν είναι αποτελεσματικό. Αλλά το κάθε ζήτημα, το κάθε θέμα, χρειάζεται να το διαβάσουμε, να κάνουμε μια επισκόπηση όλου του ερωτήματος πριν μπούμε να απαντήσουμε. Γιατί μπορεί να μας έχει ξεφύγει κάποιο στοιχείο, να υπάρχει ακόμα και ένα κόμμα να κάνει τη διαφορά. Χρειάζεται λοιπόν να μην ξεκινήσουμε να γράφουμε διαβάζοντας την πρώτη γραμμή, υποθέτοντας κάποια πράγματα. Είναι σημαντικό να κάνουμε την επισκόπηση όλης της ερώτησης. Επίσης, είναι σημαντικό να χρησιμοποιήσουμε το πρόχειρό μας κρατώντας κάποιες πρώτες σημειώσεις με τις σκέψεις μας που κάνουμε ή κάτι που μας ήρθε εκείνη τη στιγμή, επειδή ακριβώς ο εγκέφαλος του εξεταζόμενου είναι σε μια τεράστια υπερδιέργεια και μπαίνουν διάφορες πληροφορίες, σκάνε ανά πάσα ώρα και στιγμή, το να το αποτυπώσω κάτω και να το γράψω, αυτόματα μειώνει λιγάκι όλη αυτή την ένταση που μπορεί να υπάρχει εκείνη την ώρα και κάπως καταγράφοντάς το, είναι σαν να αφήνουμε και κάποια βαρύδια να είμαστε και πιο ελεύθεροι. Ακολουθούμε προσεκτικά τις οδηγίες και τις εκφωνήσεις. Είμαστε πολύ προσεκτικοί με τα στοιχεία που μας δίνονται. Δεν αφήνουμε καμία λέξη να μην την λάβουμε υπόψη. Προσπαθούμε να απαντήσουμε σε όλες τις ερωτήσεις, αξιοποιούμε όλο το χρόνο που μας δόθηκε, δεν συγχωνόμαστε επειδή μπορεί να ξέρουμε ότι, μάλλον επειδή κάποια ζητήματα μπορεί να είναι πιο δύσκολα, δεν τα αφήνουμε αναπάντητα, προσπαθούμε να γράψουμε ό,τι γράψουμε, μπορεί και αυτό να είναι ένα πολύ μικρό κέρδος που να κάνει τη διαφορά. Επίσης αξιοποιούμε το χρόνο, όταν οι άνθρωποι χαλαρώνουμε, όταν ξεκινάμε να γράφουμε, μπορούμε να έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ένταση. Αυτή η ένταση να μην επιτρέπει στη μνήμη μας να ανασύρει κάποια κομμάτια που είναι αποθηκευμένα μέσα. Όσο δίνουμε χρόνο, αυτό λίγο ηρεμεί, αυτό λίγο καταπραίνεται και μπορεί να επιτρέψουμε στην αποθηκευμένη γνώση τελικά να έρθει στην επιφάνεια και άρα να την καταγράψουμε και να την χρησιμοποιήσουμε στο διαγώνισμά μας. Ξεκινάμε να απαντάμε με τα θέματα που γνωρίζουμε καλύτερα. Εδώ ενεργούμε διαφορετικά από ό,τι είπαμε πριν στο διάβασμα. Όταν ξεκινάμε τη μελέτη, ξεκινάμε από το πιο δύσκολο και πηγαίνουμε στο πιο εύκολο. Στις εξετάσεις ξεκινάμε από τα πιο εύκολα, από αυτά που τα γνωρίζουμε καλύτερα και αφήνουμε τα πιο δύσκολα για το τέλος, για όσο χρόνο έχουμε να τον αξιοποιήσουμε. Επίσης, εξασφαλίζουμε όλες τις δυνατές βαθμολογικές, βοήθειες που έχουμε. Όσο περισσότερα λοιπόν γνωρίζουμε, τα ξεπετάμε από την αρχή, βέβαια με την προσοχή που απαιτείται και αφήνουμε τον χρόνο που απομένει να μελετήσουμε τα θέματα που μας είναι πιο δύσκολα. Αποφεύγουμε τον εσωτερικό διάλογο για το αν θα προλάβουμε. Χάνουμε πάρα πολύ χρόνο στο να λέμε θα προλάβω. Γυρνάμε πολύ συχνά οι άνθρωποι στο να κάνουμε έναν εσωτερικό διάλογο σχετικά με το χρόνο που έχουμε. Σπαταλάμε και ενέργεια και ο εγκέφαλός μας απασχολείται με αυτό. Ό,τι προλάβουμε θα χρειάζεται να συγκεντρωθούμε πιο πολύ στην ίδια τη διαδικασία παρά στο χρόνο που μας απομένει. Επίσης, προσπαθούμε να λύσουμε τα θέματα με τη σειρά και να μην μετακινούμαστε μεταξύ των θεμάτων αφήνοντας εκκρεμότητες, γιατί αυτό μπορεί να κοστίσει, να παραβλέψουμε, να αγνοήσουμε μέσα στη δίνη εκεί των εξετάσεων, να χαθεί χρόνος ή να χαθούν πληροφορίες που τις ξέραμε και να μην τις συμπεριλάβουμε στην εξέτασή μας. Είναι σημαντικό λοιπόν να τα πηγαίνουμε με τη σειρά και ακόμα και πάνω στα θέματα να μπορούμε να σημειώσουμε τι έχουμε αφήσει, κάπως να κρατάμε ένα νοητικό χάρτη, όπως είπα και προηγουμένως, σχετικά με το τι έχουμε απαντήσει. Δεν επιτρέπεται πάντα, αλλά όταν έχουμε τη δυνατότητα, καλό θα είναι να κάνουμε ερωτήσεις αν έχουμε απορίες. Μάλλον, όχι, επιτρέπεται πάντα. Απλά δεν ξέρουμε αν θα απαντηθούν πάντα αυτές οι απορίες ή τα ερωτήματά μας. Εμείς καλό είναι να τις θέσουμε
Αυτό που λέμε στους μαθητές πάντα είναι ότι ρωτήστε, φαντάζομαι ότι αυτές οι οδηγίες δίνονται και από τους καθηγητές τους, ρωτήστε και το πιθανό, στη χειρότερη περίπτωση είναι να μην απαντηθεί. Αλλά εάν υπάρξουν ερωτήματα και από πολλούς, μπορεί τελικά να δοθούν και διευκρινήσεις από το εξεταστικό κέντρο. Κατά τη διάρκεια των εξετάσεων επίσης προσπαθούμε όταν μας είτε κάτι δύσκολο να κομματιάσουμε πάλι την πληροφορία, να αναγνωρίσουμε λέξεις κλειδιά, να αναδιατυπώσουμε δύσκολες ερωτήσεις, να προσδιορίσουμε από ποιο κεφάλαιο είναι, να καταλάβουμε λιγάκι από ποια ενότητα προέρχεται το θέμα. Κάπως λιγάκι να κομματιάσουμε λοιπόν την πληροφορία και να μην αφήσουμε αναπάντητο κανένα ερώτημα. Επίσης, μια σημαντική οδηγία που δίνουμε είναι το να γράφουμε όσο γίνεται πιο καθαρά. Δεν αγνοούμε ότι οι άνθρωποι που θα εξετάσουν το γραπτό μας είναι άνθρωποι που δεν αμείβονται πολύ καλά, που δουλεύουν μέσα σε ωράρια δύσκολα, μες στη ζέστη, μέσα σε έντονους ρυθμούς, καλούνται γρήγορα να δώσουν τα αποτελέσματα. Τους κάνουμε λιγάκι τη ζωή πιο εύκολη και κάνουμε και μια καλή διαφήμιση στο γραπτό μας. Είναι άλλο να έχουμε κάτι ευπαρουσίαστο, προκαλεί μια άλλη πρώτη καλή εντύπωση αυτό να είναι όλο έτσι να γραπτό αρκετά μουτζουριασμένο και με άσχημα γράμματα. Τώρα, μέσα στην εξέταση μπορεί να συμβεί κάτι δύσκολο, λίγο άγχος ή περισσότερο άγχος, σε όρια πανικού. Κατά τη διάρκεια λοιπόν των εξετάσεων, σταματήστε τις αρνητικές σκέψεις και να προσπαθήσουμε να τις αντικαταστήσουμε με θετικές. Ουσιαστικά τι κάνουμε, προπονούμε πάλι τον εγκέφαλό μας, του δίνουμε την πληροφορία και την οδηγία ότι σταμάτα να σκέφτεσαι αυτό, προσπαθούμε να σκεφτούμε κάτι που μας κάνει να αισθανόμαστε όμορφα, ευχάριστα, έτσι να σταματήσουμε το κανάλι αυτό του αρνητισμού. Βοηθάνε πάρα πολύ οι αναπνοές, το να επικεντρωθούμε λιγάκι στην αναπνοή μας, να προσπαθήσουμε να τη ρυθμίσουμε. Με αυτόν τον τρόπο ρυθμίζουμε το νευρικό μας σύστημα, που εκείνη την ώρα όταν έχουμε άγχος το νευρικό μας σύστημα μπορεί να λειτουργεί έντονα και να μην μας βοηθάει να συγκεντρωθούμε σε αυτά που θέλουμε. Προσπαθούμε λοιπόν με καλές αναπνοές, ήπιες αναπνοές, να επιστρέψουμε και να βοηθήσουμε το νευρικό μας σύστημα κάπως να ρυθμιστεί. Και σκεφτείτε ότι είναι μια σειρά ασκήσεων, το έχετε ξανακάνει, με τις προσομοιώσεις το έχουν κάνει οι μαθητές πολλές φορές, επομένως κάπως η ίδια η σκέψη να οδηγηθεί στο ότι θα πάνε όλα καλά, θα προσπαθήσω να σταματήσω αυτή τη δυσκολία στην οποία έχω μπει. Και έτσι, περιμένοντας και τις ερωτήσεις σας και οδεύοντας προς το τέλος και στο κλείσιμο της σημερινής μας συνάντησης, να μοιραστώ μαζί σας εδώ πέρα κάτι που είχε πει ο Μάικλ Τζόρνταν. Είχε πει λοιπόν ότι μπορώ να δεχτώ την αποτυχία, όλοι μας οι άνθρωποι μπορούμε να αποτύχουμε κάποιες φορές σε κάτι, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ το ότι δεν προσπαθήσαμε. Ο σκοπός λοιπόν είναι αυτό, η προσπάθεια, να έχει γίνει με έναν τρόπο και να νιώθουμε ότι κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Το λέω και για τους γονείς και για τους μαθητές. Να ευχηθώ εγώ καλή τύχη και καλή επιτυχία, και τα δύο χρειάζονται. Και να δώσω λίγο χρόνο σε όσους θέλετε να στείλετε το ερώτημά σας, να μοιραστούμε εδώ κάποια σκέψη, αν υπάρχει κάποιο ερώτημα, κάποια πληροφορία που θέλετε να πάρετε. Να σας πω ότι είμαστε βέβαια στη διάθεσή σας μέσω των φροντιστερίων, οτιδήποτε χρειαστείτε μπορούμε να επανέλθουμε με πιο προσωπικές τοποθετήσεις, αλλά έτσι σε πρώτο χρόνο δίνω λίγο κάποια λεπτά να δω αν χρειάζεται κάποιος να ρωτήσει κάτι. Δίνω κάποια λεπτά να δω αν υπάρχει κάποιο ερώτημα.
Και αν δεν υπάρχει, να αποχαιρετιστούμε. Πάντα υπάρχει εναλλακτική, ξαναλέω, της επικοινωνίας μας μέσω του φροντιστηρίου, των φροντιστηρίων με τα οποία συνεργάζεστε. Να πω λοιπόν ότι επειδή δεν βλέπω κάποιο ερώτημα εδώ, να πω ότι το βίντεο μας θα είναι διαθέσιμο και αφού εμείς ολοκληρώσουμε αυτήν εδώ την παρουσίαση σήμερα, οπότε μπορείτε να το παρακολουθήσει ο καθένας σας στο δικό του χρόνο και με την άνεσή του. Να ευχηθώ καλό βράδυ σε όλους, καλή επιτυχία στους μαθητές, καλή δύναμη στους γονείς και στο επανειδή. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ.